κοινωνικού προσώπου του Μεσού και του Δήμα, η Αθήνα και το Λίγο. Εξουσιωτήτη ο Δήμαρχο, αν δεν είναι κάτι άλλο. Εγκρίνεται, συμφωνείτε. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το πρώτο θέμα είναι από το δημοτικό σύμβολο του Κορφίου του 2009. Παρακαλώ, αφήστε το θέμα. Δεν θα σας απασχολήσω για πολύ. Απλά θέλω να σας αναφερθώ σε κάποια συγκεκριμένα ζητήματα που αφορούν την γεώτηση που πρόκειται να γίνει στο κοντό Κορφίου της τοπικής του Γόρνου Κορφίου. Προετών είχαμε επισημάνει ένα σημείο διάνυξης γεώτησης στην περιοχή του Κορφίου, διότι υπάρχει πρόβλημα ίδρυσης. Αυτό ήταν επί θητείας Γιάννη Μπίνου. Ήρθε η καινούργια δημοτική αρχή, επιβεβαίωσε τη θέση, έστειλε τον κύριο Νόκα, έκανε τη μελέτη. Αν κάνω λάθος, διορθωθείτε με. Όχι, μέχρι τώρα κανένα. Έκανε την μελέτη, έβγαλε την άδεια γεώτησης στο συγκεκριμένο σημείο που είχαμε υποδείξει από τότε. Μετά πολλά και με βάσανα και συνεχόμενες ενοχλήσεις του Δήμου εκ μέρους του Ιωαννουμή και της Προέδρου της κυρίας Τζιρδήμου, αποφάσισαν να ανοιχτεί η γεώτηση. Έρχεται λοιπόν σήμερα ο κ. Κοντογιαννόπουλος, ο οποίος έχει το γεωτρύπανο, με παίρνουν τηλέφωνο εμένα και μου λένε αλλαγή θέσης. Γιατί αλλαγή θέσης? Θα πάμε, λέει, έχω άλλα τρία σημεία να σας υποδείξω, να την κάνουμε εκεί. Ο λόγος είναι, λέει, ότι το κοστολόγιο είναι τόσο μεγάλο για να μεταφερθεί το νερό από τη γεώτρηση που είχαμε υποδείξει εμείς στη Δεξαμενή. Δεν νομίζω ότι ο γεωτρυπανάς, ο κ. Κοντογιαννόπουλος, είναι σε θέση να κρίνει το κόστος και να αποφασίσει που θα κάνουμε τη γεώτρηση ή αν θα την κάνουμε στο συγκεκριμένο σημείο ή θα μεταβούμε αλλού. Τα σημεία λοιπόν που επέλεξε ο συγκεκριμένος και έχει θέτει τα αυτοκίνητα επάνω είναι σε σημεία τα οποία επηρεάζουν 6 με 7 πηγές του χωριού Κοχύλου. Μες. Θέλω λοιπόν να ξέρω, πάνω το κοστολόγιο που μας ανέφερε, μου λέει είναι 6.000 περίπου, λέει η άνοιξη της γεώτρησης και 25.000, ακούστε κύριοι, 25.000 σωλήνες και αντλία μεταφοράς. Τα μέτρα από τη γεώτρηση μέχρι τη Δεξαμενή είναι 500. Και με μια αντλία 7,5 από ό,τι έχω ρωτήσει, κάνουμε δουλειά. Γιατί λοιπόν αυτό το κόστος των 25.000 αναφέρεται σήμερα και αλλάζουμε θέση γεώτρησης? Εγώ προσωπικά είμαι αντίθετος για αυτήν την αλλαγή θέση και προτείνω να συνεχίσει η ιστορία αυτή τη γεώτρηση στο συγκεκριμένο αδειοδοτημένο σημείο που έχουμε υποδείξει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ευχαριστώ κύριε Σταρκ. Συγγνώμη, κύριε Σταρκ. Άνοιξε το. Το θέμα αυτό είναι κατεπήγον. Άμα είναι το μηχάνημα επάνω. Γιατί το μηχάνημα είναι εκεί. Ακολουθούν τα διαδικασία. Ευχαριστώ. Αλλά καλό να μας απαντήσει για το θέμα που γνωρίζει το αντιδήμαρχο του κ. Κορφίου. Πριν μία ώρα με πήρε τηλέφωνο η πρόεδρος του χωριού του Κοχύλου, η κυρία Ελένη Τσιδημού. Και μου είπε αυτό ακριβώς που λέω τώρα, Δημήτρη, ότι πήγε εκεί πέρα ο κ. Κοντογιαννόπουλος και της είπε για αλλαγή θέσης. Συμφωνώ μαζί σου, δεν μπορεί ο κ. Κοντογιαννόπουλος να επιλέξει εκείνο τη θέση που θα είναι τη γεώτρηση. Αύριο λοιπόν το πρωί, σε συνεννόηση μαζί μου με τον Δήμαρχο που θα δώσει, θα έρθουμε σε επαφή και θα δούμε το πού θα ανοιχτεί η γεώτρηση. Εκεί που έχουμε πει λογικά θα ανοιχτεί. Δεν έχουμε κανένα σκοπό να επηρεάσουν πηγές. Ξέρουμε το πρόβλημα που υπάρχει για τους αγρότες. Αυτά τα πράγματα είναι απλά. Δεν χρειάζεται να μια γεώτρηση και να σου έρθει τώρα στις πηγές. Εγώ είμαι υπέρ των γεωτρήσεων, να διευκολύνουμε την κατάσταση των χωριών. Προσπαθούμε να λύσουμε ένα θέμα πολλών χρόνων, το οποίο το χωριό έχει σοβαρότατο το πρόβλημα, αλλά όχι να δημιουργήσουμε άλλα προβλήματα. Τώρα το κ. Κοντογιαννόπουλος είναι υπέρ. Το πρόβλημα είναι, δεν έχει καμία αρμοδιότητα ο κ. Κοντογιαννόπουλος, ούτε ο κ. Νόκας ακόμα, να αναφέρεται στο κοστολόγιο. Ο κ. Νόκας μπορούσε να μας το πει αυτό από την αρχή όταν είμαστε μαζί τη μέρα που ήρθε να δει την πρώτη. Έτσι. Δεν χρειάζεται τώρα να λέγονται αυτά από πίσω. Λοιπόν, δεν έχει νόημα να κάνουμε τέτοιε κουβέντε. Γιατί έχουν γίνει συνέλευση στο χωριό. Εμείς και οι Ελλήνες, οι πρώτες κρατήσεις.
συγκεκριμένο σημείο, γιατί τώρα προφορικά υποδεικνύει άλλα σημεία τα οποία βλάπτουν τον υδροφόρο ορίζοντα του χωριού. Απάντησε όλοι. Όχι, δεν το ξέρω και απάντησα, αλλά θέλω να γραφτεί στα πρακτικά. Εγώ θέλω να σημειώσω και κάτι άλλο όσον αφορά με τις γεωτρήσεις. Θα πρέπει να είμαστε, και βέβαια δεν είναι ο Δήμαρχος εδώ πέρα, γιατί αφορά γενικότερα το όλο θέμα, θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, όπως και ο κ. Στυμιακός θέτει αυτή τη στιγμή το θέμα, το πρόβλημα των πηγών, των χωριών. Μην κάνουμε γεωτρήσεις οπουδήποτε και σταματήσουμε τις πηγές που είναι πηγές ζωής. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα και καλό θα είναι, δεν ξέρω αν δημαρχεύετε κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Θεοδωράκη, γιατί είστε στη θέση αυτή. Οι γεωτρήσεις που έχουμε κλειστές, καλό να τις ανοίξουμε και στον Πατσί για να έχει και νεράκι τον Πατσί και να πίνει. Δεν βλέπω όμως, έχει φτάσει 15 του μηνός, 13 του μηνός, αλλά η γεώτρηση στον Πατσί η μεγαλύτερη που παρέχει. Τη μεγαλύτερη ποσότητα ύδατο για να ενεργευτεί το Πατσί δεν έχει. Δεν ξέρω πότε περιμένετε να ετοιμάσετε. Μήπως έχετε κάτι. Θέλετε να το βάλουμε. Δεν θέλετε να μας ακούσετε. Κάνουμε πει, αλλά δεν τα κάνουμε αυτά. Κάνουμε πει, αλλά πάτε σε δεν αφορά αυτό. Κύριε Πρόεδρε, σε εσάς να αναφέρω. Δεν αφορά το θέμα. Δεν είναι ζωτικό το θέμα της σύδρευσης ενός μιας περιοχής η οποία είναι της πιο τουριστικής, η οποία δεν έχει νερό και βγαίνουν στα πολυμέσα, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ότι το Πατσί δεν έχει νερό και αυτό αποτελεί μια πολύ μεγάλη δυσφήμιση. Δεν υπάρχει καμία απάντηση έτσι. Λοιπόν, για το έκτακτο αυτό θέμα που εισήχθη στο Δημοτικό Συμβούλιο, εντάξει, αφού εισήχθη, καλό εισήχθη και το ψηφίσαμε, αλλά στην ουσία τι απόφαση θα πάρει τώρα το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν είναι αυτό που ανέφερε ο Δημήτρης Σουτινιακός και εισήχθη στο Δημοτικό Συμβούλιο. Καλώς εισήχθη. Θεωρώ ότι θα πρέπει να είναι απλά σαν ενημέρωση. Γιατί τι απόφαση θα πάρει το Δημοτικό Συμβούλιο. Ότι δεν θα κάνει το χατήρι του εργολάβου που ήρθε στο Δήμο με εντολή του Δήμου να κάνει κάπου αλλού τη γεώτρηση και εκείνος είπε όχι την κάνω εγώ. Θεωρώ. Μισό λεπτό. Μα δεν χρειάζεται καν. Δεν χρειάζεται καν. Εφόσον ο εργολάβος. Οκ, εντάξει. Να πω τώρα. Δεν πειράζει. Άστο, εντάξει. Δεν πειράζει. Τα ξέρει καλύτερα. Θα πω κάτι το όμως που πραγματικά είναι η ουσία για τα νερά του νησιού μας και γενικά για όλα αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Και ήθελα να ήταν ο Δήμαρχος εδώ, μακάρι να ερχόταν και να τα άκουγε εκεί, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στις 10 Μαΐου του 2008, το Υπουργείο Εσωτερικών προκήρυξε το πρόγραμμα Φιλόδημος 1. Αυτό το ωραίο όνομα, το Φιλόδημος 1, σημαίνει το εξής, ότι με χρηματοδότηση από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων, χαμηλότοκα, δίνει το δικαίωμα στους φορείς του ΣΟΤΑ Α και Β βαθμού να κάνουν επενδύσεις, κάθε είδους επενδύσεις, για τη βελτίωση ποσίμου ύδατος, που η μελέτη θα ξεκινάει από 200.000 ευρώ και θα φτάνει ως 3 εκατομμύρια ευρώ. Ειδικά για τους νησιωτικούς δήμους και για τους δήμους που είναι όμορους και διακλαδώνονται οι δρέψεις, δεν υπάρχει ανώτατο πλαφόν. Αυτό είναι πάρα πολύ, ευτυχώς είναι ο είδα το μαθιό τώρα εδώ. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι σημαίνει ότι ο Δήμος μας, αν τρέξει, δεν ξέρω κατά πόσο είναι έτοιμες οι τεχνικές υπηρεσίες και αν υπάρχουν μελέτες, μπορεί να πάρει όσα χρήματα θέλει από το παρακαταθήκο και δανείο, Νίκο, και να κάνει τα πάντα. Θα στο στείλω να το έχει. Στο πρόγραμμα αυτό έχει υδατοδεξαμενές φράγματα, που τα φράγματα ακούω από τότε που έχω εκλεγεί δημοτικό σύμβουλος ότι είναι έτοιμες οι μελέτες. Φράγματα. Αλλαγή, αντικατάσταση όλων των δικτύων ίδρυυσης του νησιού και εσωτερικά και εξωτερικά. Αγγλιοστάσια, τα πάντα, όλα. Μπαίνουν όλα σε μία μελέτη
και παίρνουμε χρήματα από το παρακαταθήκον και δανείων χαμηλότερα και αλλάζουμε όλο το δίκτυο της σύνδεσης. Τα πάντα, έχει τα πάντα. Καλησπέρα. Όλα όμως. Έτσι, το πρόγραμμα αυτό λοιπόν λέγεται Φιλόδημος 1. Έχει ανοίξει 10 Μαΐου. Έχει ημερομηνίες υποβολής 15 Ιουνίου έως 15 Σεπτεμβρίου και σου δίνει το δικαίωμα να κάνεις οτιδήποτε θες για να βελτιώσεις την ίδρυψη και την ίδρυψή σου. Έχετε το υπόψη, μιλήστε με τις τεχνικές υπηρεσίες, μιλήστε με τον άνθρωπο αυτό, τον κύριο Βαγγέλη, τον Πισία, που υποτίθεται έχει έτοιμες τις μελέτες, δείτε η υπηρεσία μας κάτω τι μπορεί να κάνει. Επίσης, μέσα το πρόγραμμα λέει ότι σε περίπτωση δήμων που οι υπηρεσίες αδυνατούν να κάνουν τη μελέτη αυτή τη μεγάλη, μπορούν να συνεργαστούν με όμορους ή με άλλους δήμους. Τα λέει όλα το πρόγραμμα. Λοιπόν, πρόεδρε, εντάξει. Λοιπόν, αυτά. Δεν έχει αντίρρηση η υπηρεσία τη ΣΥΡΟΥ που δίνει τις αδειοδοτήσεις να γίνει κάπου πιο κοντά στην εξαμενή, αν λέτε αυτό. Αν λες, Δημήτρη, ότι η γεώτρηση αυτή έχει προγραμματιστεί σε πρώτη φάση να γίνει γύρω στα 1.300 με 1.600 μέτρα μακριά από την εξαμενή. Πώς? Δεν είναι τόσο. Πώς έχετε πει? Είναι γύρω στα 500 με 600 μέτρα. Ωραία, και είναι κατά τι, δηλαδή είναι κάτω. Είναι κάτω από όλες τις πηγές. Η γεώτρηση που λένε σήμερα, ο κ. Τελιανόπουλος με πήρε τηλέφωνο εμένα μαζί με τον πρόεδρο και μου είπαν θα την κάνουμε πάνω κοντά στη δεξαμενή, κάτω από τη δεξαμενή αυτή υπάρχουν 6-7 πηγές, κοινές πηγές, όχι ιδιωτικές προσωπικά, μέσα στα χωράφια, αλλά υπάρχει και κοινή πηγή, αρδευτική, που το πείζουν οι αγρότες. Αυτές οι πηγές, τι απόσταση έχουν από τη δεξαμενή? Αυτές οι πηγές είναι κάτω από το, γύρω στα 400, που πάρουν πιο κάτω ακόμα. Υπάρχουν δηλαδή και στα 100, στα 200, στα 300 έχουν 6-7 πηγές. Απλά να ξέρεις ότι στα 400 υπάρχει πηγή, γύρω από τις εκτέτες. Απλά το λέω έτσι, είναι ξέρω, ναι. Γιατί συγκεκριμένοι, υπάρχει νερό συγκεκριμένοι. Συζητάμε ένα πρόβλημα, Δημήτρη. Ναι. Δεν θέλουμε να κάνουμε ένα πρόβλημα για να δοθεί μια λύση. Δεν θέλω να πάμε εσπερμένα να αλλάξουμε θέση να, και καλά επικαλούμενο το πρόβλημα του κοστολογίου ότι και καλά κοστίζει 25.000 ευρώ μεταφορά του νερού από την γεώτρηση του Δεξαμενή. Είναι νομίζω ότι είναι αυτό. Εντάξει. Δεν είναι μόνο κοστολόγιο, όπως είναι μετά το κοστολόγιο του πνεύματος. Το αποφασιστικό αυτό που πρόεδρος, ότι να εφαρμοστεί η μελέτη που ήδη υπάρχει και είναι εγκεκριμένη. Αυτό δεν είπαμε. Και ο κύριος Μπουραζέρης το είπε και το είπε. Ας είναι εκ του περισσού η απόφαση, αλλά στην πάρουμε εμείς για να είμαστε εκπαιδευτικά εντάξει. Ήρθε ο κ. Δημήτρης πριν και αυτή μιλήσαμε στο τηλέφωνο και μου είπε ότι αναβάλλεται το τρίτο θέμα της συνεδρίας διάταξης εδώ που αφορά τον κανονισμό χρήσης του νομίζων χώρων Δήμου Άγγλου. Θέλουμε και εμείς να τοποθετηθούμε και ας μην συζητηθεί. Να πούμε τη γνώμη μου. Ωραία. Όχι, όχι. Να πω κάτι για το θέμα αυτό. Επειδή τα τροποποιητικά που έγιναν μετά την οικονομική επιτροπή είναι αρκετά και σημαντικά, είναι καλό να ξαναπεράσει από την οικονομική και να ψηφιστεί και επιπλέον να ακούσουμε και τις παρατηρήσεις. Κύριε Δημαρχέ, αυτός ο κανονισμός οφείλεται ως Δημοτική Αρχή να το βάλετε σε διαβούλευση με τους εμπλεκόμενους, να δούνε τι προτείνετε εσείς, τι προτείνουν εκείνοι, να βγει μια κοινή λύση. Γιατί αυτός που εγώ τον διάβασα πρόχειρα, τον πήρα 9,5 ώρα, γιατί δεν ξέρω κομπιούτερ και τα παίρνω. Είναι αυστηρότατος και προβληματικότατος. Συγγνώμη, δεν είναι στην οικονομική, με συγχωρείτε που λέω. Ναι, έχει τροποποίηση. Μπορεί να περάσει. Όχι. Αυτά που είναι με το. Με την τροποποίηση. Με την τροποποίηση δεν ήταν αλλά τότε. Αλλά προηγούμενος νομίζω ότι έχει συμφωνήσει και εσύ. Ναι, αλλά όχι σε αυτές τις διαφορές που έχετε βάλει τώρα που είναι πάρα πολλές και σοβαρές. Άρα προτείνω να γίνει διαβούλευση με τους ενδιαφερόμενους. Όταν έρθει η ώρα θα το πείτε τους. Και από κοινού να έρθει εδώ ένας κανονισμός που κάπου να συμφωνεί. Και τις παρατηρήσεις σας εσείς. Εγώ το πήρε 9 και 4 και δεν είναι για ανάγνωση, είναι για μελέτη. Δεν πρόλαβα να το μελετήσω όλο.
ότι ζητώ να αναβληθεί. Επειδή είναι σοβαρό λοιπόν το θέμα και επειδή έχουν γίνει αρκετές τροποποιήσεις, θεωρώ ότι μέχρι να περάσει από οικονομική και να ακούσουμε και την γνώμη της αντιπολίτευσης, των συμβούλων και των ενδιαφερομένων. Πρέπει να δούμε λίγο, όπως π.χ. στο 1,5 μέτρο που λέμε πεζοδρόμιο, δεν υπάρχει πουθενά 1,5 μέτρο πεζοδρόμιο, δεν μπορούμε να το βάλουμε στον κανονισμό. Δεύτερο, αυτό που πρέπει να δούμε και πρέπει να συμπεριληφθεί στον κανονισμό είναι λόγω ότι γίνεται αλλαγή πια και φεύγουν τα πλαστικά, αυτά τα ανάλυα που γινόντουσαν αηδία στα μαγαζιά και παίρνουν τα γυαλί, πρέπει να του κατοχυρώσουν του ανθρώπου αυτού. Δεν θα ζουν εκτεθειμένοι. Τα διαχωριστικά που γίνονται έξω από τα καταστήματα. Στο τρίτο, θέμα είναι η παραχώρηση χώρου μετά από αίτηση που γίνει από το Λιμενεαρχείο Άγρου στην περιοχή Γαβρίου, προκειμένου να στεγαστεί ο πολεμικός σταθμός Γαβρίου. Για κάποιο διάστημα. Για κάποιο διάστημα, αυτό που είπε ο Λιμενεαρχείος. Θεωρώ ότι πρέπει να του απαντήσουμε, διότι περάσει ένας μήνας και δεν υπάρχει απάντηση. Είναι η ώρα το Πολιτικό Συμβούλιο να πάρει μια απόφαση. Θα δοθεί ή δεν θα δοθεί, να ξέρουν οι άνθρωποι τι θα κάνουν. Με την ενημέρωση θα ήθελα να πω κάτι, να γνωρίσω το θέμα και εγώ. Είμαι γνώση του προβλήματος, ήδη έχουμε προχωρήσει σε κάποιες λύσεις, αλλά θα έλεγα το θέμα αυτό για την παραχώρηση του πρώην Δημαρχείου Γαβρίου, θα ήταν καλό να έρθει το θέμα σε ένα τακτικό, σαν τακτικό θέμα, και όχι να έρθει εκτός ημερησίας, σαν εφήγον, ένα θέμα το οποίο είναι αρκετό καιρό. Θεωρώ ότι είναι επίγον και θα καταθέσει πολύ. Όποια απόφαση και αν πάρουν θα καταθέσει πολύ εύκολα, γιατί αυτό το θέμα δεν είναι επίγον. Δεν είναι κάτι τέτοιο. Γιατί δεν είναι επίγον. Γιατί δεν είναι επίγον. Πήραμε απόφαση. Δημαρχέ. Θα προσφέρουμε σε κανονική μερίσια. Δημαρχέ, έχει πάρθει απόφαση που μένει. Μισό λεπτό. Δεν ήσουν εδώ. Πήρα απόφαση το σώμα. Αυτή τη στιγμή για να συζητηθεί το θέμα. Κατά συνέπεια δεν μπορεί να υφίσταται το θέμα. Αυτό με έγγραφό μας από τον Φλεβάρη, από 12 Φλεβάρη, το οποίο ποτέ δεν απαντήθηκε προς απόλυση ανώτης φορείς. Είχαμε επισημάν την ανάγκη για λύση στο κτηριακό πρόβλημα που υπάρχει με το λιμενικό τμήμα της Γαβρίου. Πολύ γρήγορα θα διαβάζουμε, γιατί εμείς δεν έχουμε ενημερώσει. Εμείς έχουμε ενημερώσει. Δηλαδή ένα έγγραφο. Τι λέει αυτό το έγγραφο, να ξέρουμε. 12 Φλεβάρη του 2018 ήταν το πρώτο έγγραφο το οποίο απέθυνα προς το Δήμο Άνδρου και προς το λιμενικό ταμείο Δήμου Άνδρου. Βάζοντας σχετικές και κάποιες σχετικές νομοθεσίες, διαταγές που υπάρχουν από το Υπουργείο, υπάρχει και μια εγκύκληση του Υπουργείου Οικονομικών του 2015, υπογεγραμμένη από τον Γενικό Γραμματέα Δημόσιας Περιουσίας, τον κ. Νίκο Ματζάκο, με έκκληση προς όλες τις περιφερειακές κτηματικές υπηρεσίες, στο οποίο αναφέρει ότι τα δημόσια πρέπει να γίνει αξιοποίηση των δημοσίων ακινήτων για περικοπή των δημοσίων δαπανών. Πρωταρχικό στόχο παραμένει η αξιοποίηση των ακινήτων του δημοσίου συμπεριλαμβανομένων ακινήτων που ανήκουν στην τοπική αυτοδιοίκηση και την περιφερειακή διοίκηση. Προς τούτο θα πρέπει να εξεταστεί η δυνατότητα αξιοποίηση των δημοσίων ακινήτων και να επιταχυνθούν οι διαδικασίες για όσα δημόσια ακινήτα έχουν γίνει μέχρι τώρα ενέργειες. Σε αρκετές άλλες περιπτώσεις, λέει, φορείς του δημοσίου, άλλα υπουργεία, δήμοι, περιφέρειες είναι πρόθυμοι να προσφέρουν δωρεάν κτίρια, επαναλαμβάνω, ή τμήματα αυτών για στέγαση δημοσίων υπηρεσιών. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτού του εγγράφου και λόγω του ότι ακριβώς το Υπουργείο Ναυτιλίας δίνει ένα πολύ μεγάλο αγώνα για την εξοικονόμηση δαπανών, δαπάνες οι οποίες γίνονται προκειμένου να υποφεληθούν περιφερειακές υπηρεσίες του στα σύνορα, έτσι να δυναμωθούν και στελέχη του λιμενικού που δίνει ένα πολύ σημαντικό αγώνα στα σύνορα, λοιπόν κάνουν όλοι έναν αγώνα για περικοπή των δημοσίων δαπανών. Στο πλαίσιο αυτό λοιπόν κινήθηκα για να δοθεί μια λύση και με το ακίνητο του Γαβρίου, το οποίο αυτή τη στιγμή κοστίζει 600 ευρώ από το κρατικό προϋπολογισμό και βέβαια πάντα στο πλαίσιο διερεύνησης αν υπάρχουν δημόσια ακίνητα ή όχι. Από αυτό το χαρτί του Φλεβάρη δεν πήρα ποτέ επίσημη απάντηση. Κινήθηκα όμως σε ένα προφορικό στάδιο με όλες τις αρμόδιες φορείς και με το λιμενικό ταμείο και με το Δήμο για να δοθεί μια λύση στο θέμα, χωρίς να πιέζω ιδιαίτερα τα πράγματα. Σε αυτό πρότεινα την δυνατότητα στέγασης του λιμενικού τμήματος Γαβρίου με μια προκατασκευή μέσα στο λιμάνι του Γαβρίου. Αυτό θα μπορούσε να γίνει με δαπάνη του λιμενικού ταμείου. Χρήματα υπάρχουν από το λιμενικό ταμείο. Το μόνο που
προϊσταμένη είναι να δοθεί μια έγκριση από το λιμενικό ταμείο να ξεκινήσει μια μελέτη. Μια προκατασκευή 100 τετραγωνικών που είναι το χτυρολογικό πρόγραμμα του λιμενικού τμήματος Γαβρίου δεν κοστίζει πέρα από 80 με 90.000 ευρώ. Αυτό έτυχα και επικοινωνία σε συνεννόηση που είχα και με τον κύριο Δήμαρχο. Είχαμε μια ευνοϊκή από αυτόν άποψη να προωθήσει το θέμα με όλη την καλή διάσωση, να μιλήσει και με το λιμενικό ταμείο προκειμένου να υπάρχει και αυτή η δυνατότητα. Το επόμενο στάδιο ήταν αυτό λοιπόν 2 Μαΐου να ζητήσω από την αρμόδια διεύθυνση κτηριακών υποδομών του Υπουργείου Ναυτιλίας να γίνει μια πρώτη μελέτη, μια προμελέτη μιας κτηριακής διαμόρφωσης για την τοποθέτησή της χωροταξικά μέσα στο λιμάνι του Γαβρίου. Παράλληλα απίθυνα και έτοιμα προς τους αρμόδιους εδώ φορείς να πάρουν μια απόφαση για την λύση αυτή, αν πρέπει λύση. Και γι' αυτό δεν υπήρχε μια απάντηση από 2 Μαΐου. 22 Μαΐου η Διεύθυνση Λιμενικών και Κτηριακών Υποδομών πολύ γρήγορα και τάχιστα μας έστειλε ένα σχέδιο, μια πρώτη μελέτη, η οποία ικανοποιεί όλο το κτηριολογικό πρόγραμμα και τις ανάγκες ελόγως του λιμενικού τμήματος στο Γαβρίο, το οποίο και απέστειλα με το έγγραφό μου 29 Μαΐου προς το Λιμενικό Ταμείο και στο Δήμο, προς τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου, το έβαλε υπόψη του κυρίου Πρόεδρου και υπόψη του κυρίου Δημάρχου. Γι' αυτό και 29 Μαΐου δεν έχω πάρει απάντηση. Το μεσοδιάστημα 25 Μαΐου του 2018 υπήρχε και έγραφε τοποθέτηση από τον Γενικό Επιθεωρητή του Λιμενικού Σώματος, τον υπονάβαρχο κ. Βαλιώτη, ο οποίος επισήμανε το ίδιο θέμα, διευκρινίζοντας ότι ζητάει από το Δήμο Άμβρου την καλή του πρόθεση έτσι, να υπάρχει μια προσωρινή, επαναλαμβάνει προσωρινή διάθεση για χρονικό διάστημα περίπου 1,5 έτους, δηλαδή όσο περίπου μπορεί να διαρκέσει μια προκατασκευή στο λιμάνι του Γαβρίου, στη συνεννόηση που υπάρχει με το λιμενικό ταμείο, η οποία θα τοποθετηθεί στην νότια πλευρά του λιμάνι του Γαβρίου. Και γι' αυτό το λόγο ζητάει να παραχωρηθεί είτε δωρεάν είτε με την καταβολή ενός συμβολικού τιμήματος ο πρώτος όροφος στο παλιό Δημαρχείο Ιδρώσεως, το οποίο έχουμε επισημάνει πολλές φορές και προφορικά και έχουμε πει. Αυτή ήταν όλες οι ενέργειες που έχουν γίνει από τη λιμενική αρχή. Σας το λέω, επαναλαμβάνω. Το θέμα είναι ιδιαίτερα επίγον γιατί το 2016 και 2017 γίνανε μειοδοτικοί διαγωνισμοί για έβρεση χαμηλού ενοικίου από αυτό το οποίο έχουμε αυτή τη στιγμή, από τη χρηματική υπηρεσία, οι οποίες όμως και οι δύο μειοδοτικοί διαγωνισμοί βγήκαν άκαρποι. Το 2018 εγώ ήδη προσωπικά έχω φρενάρει αυτή τη διαδικασία, γιατί φοβάμαι ότι και ο τρίτος μειοδοτικός διαγωνισμός θα αποβεί άκαρπος και αυτό θα σημάνει έκκληση της Χρηματικής Υπηρεσίας του Υπουργείου Ναυτιλίας για αύξηση του ενοικίου. Το Υπουργείο Ναυτιλίας ήδη έχει αποφανθεί ότι περαιτέρω αύξηση του ενοικίου δεν δύναται και ζητάει άμεσα λύση για ένα χαμηλότερο ενοικίο. Σε αυτή την περίπτωση, δηλαδή και με ένα καλλικρατικό νόμο, υπάρχει κίνδυνος, εγώ το λέω ξανά, μήπως υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το λιμάνι του Γαβρίου και τη στέγαση λιμενικής υπηρεσίας στο λιμάνι του Γαβρίου. Αυτά. Κύριε Λιμενάρχο, έχουμε ξανασυζητήσει για αυτό το θέμα της παραχώρησης. Θα ήθελα να σας πω ότι υπάρχει πάλι τοπική, από τοπικό αρνητική χρονοδότηση της παραχώρησης για το λόγο ότι δεν υπάρχει χώρος και για να στεγαστεί και εκεί το Λιμεναρχείο. Όλες οι αίθουσες και οι χώροι στελεχώνονται από τις υπηρεσίες του Δήμου και ο επανόροφος και ο κάτω. Είχαμε πει σαν μια λύση προσωρινά να στεγαστεί το πάνω όροφο του Δημοτικού στο παλιό σχολείο, στο πανόροφο. Πήγατε, το είδατε, δεν ξέρω τώρα γιατί δεν θέλετε εκεί. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι είναι το κινητικό κατάστημα στελεχώνεται όλο από υπηρεσίες του Δήμου και δεν υπάρχει ελεύθερος χώρος να συγκαστείτε κι εσείς. Κυρία Μαμάη, αν σήμερα πηγαίναμε στο δημοτικό κτίριο της Συντρούσας, δεν υπήρχε άνθρωπος. Μπορεί κύριε Λιμενάρχο να έρθει. Εχθές αν πηγαίναμε πάλι το ίδιο συμπέρασμα. Το λέω γιατί έρθει να στελέχουμε όλη την εβδομάδα. Εδώ είναι ο διοικητής κ. Μανιδάκης. Να το βεβαιώσω. Αυτό το ξέρω εγώ καλύτερα. Που πηγαίνω κάθε μέρα στο Δήμο. Σας το λέω και εμείς αυτό παρατηρούμε. Αυτό παρατηρείτε από το Δήμο. Ακούστε με. Ακούστε με κάτι. Σήμερα, δεν έχω καμία διάθεση. Ακούστε με. Εγώ δεν θέλω να βγάλω καμία υπηρεσία. Λίγο να σας απαντήσω σε αυτά που με ρωτήσατε. Σε ό,τι αφορά το σχολικό κτίριο, είπαμε καταρχήν ότι είναι αρκετά μακριά από το χώρο του λιμανιού, του λιμένα. Και ως εκ τούτου υπάρχει και μια επισήμανση ότι θα πρέπει όποιες λιμενικές υπηρεσίες να στεγάζονται κοντά στο χώρο πλησίων του λιμένα. Το δημοτικό σχολείο είναι αρκετά μακριά.
βρίσκεται σε ένα λόφο, μόνο λιμάνι δεν εξυπηρετεί. Ιδιαίτερα αυτό σε ό,τι αφορά τους διοικούμενους. Πέρα από αυτό το δημοτικό σχολείο κτίριο, μου έχετε πει και εδώ πέρα και ο κύριος Δημάρχος ότι έχει ενταχθεί σε κάποια μελέτη για πολιτιστικό κέντρο. Ή πολιτιστικό κέντρο θα μου λέτε ότι το γίνεται ή τελικά. Ναι, όχι, μου λέει, προτείνεται κάτι το οποίο όμως έχει γίνει. Αυτή τη στιγμή, σας το ξαναλέω, το δημοτικό κατάστημα σε ελεγχώνεται από όλες τις υπηρεσίες. Κοιτάξτε, και η εγκύκληση του Υπουργείου Οικονομικών δεν λέει βρείτε υποχρεωτικά, λέει αξιοποιήστε τους δημόσιους χώρους. Αν είναι να αξιοποιηθεί κάποιο γραφείο. Δεν επιμένω, εντάξει. Αν θεωρείτε, αν κρίνετε ότι αυτό είναι η εξυπηρέτηση, εγώ σας το λέω πάλι. Εδώ το Δημοτικό Συμβούλιο. Κυρία Μαμάη. Όχι, όχι, δεν ζητάω αυτό. Ζητάω το Δημοτικό Συμβούλιο να αποφανθεί για μια λύση σε ένα σοβαρό πρόβλημα. Πόσο χρόνο χρειάζεται, κύριε Λάμπερτ, 92 τετραγωνικά μέτρα. Πόσο χρόνο, 92 τετραγωνικά μέτρα, σημαντικό κατάστημα στο Γαβριό. Στο Γαβριό. Στο Γαβριό, υπάρχει ελεύθερο χώρο να συνεργαστείτε. Ο πρώτος όροφος, σας λέω, που υπάρχει και μια που είναι καταρχήν εκεί. Ο πρώτος όροφος είναι η τεχνική υπηρεσία που πηγαίνει. Είναι το γραφείο του Δημάρχου. Γίνονται τοπικά συμβούλια εκεί. Γιατί, κύριε Όσο, εντάξει, εγώ δεν μπορώ να αμφισβητήσω κάτι. Εγώ σας λέω. Σε ποια, έχετε δει το χώρο σου, έχω υπηρετήσει 4 χρόνια και το ξέρω. Νομίζω ότι υπάρχει και ένας διαθέσιμος χώρος εκεί για να συνεργαστεί. Όταν έρθει η ώρα, θα τοποθετηθώ. Υπάρχει ένα σχεδιασμό. Συγκεκριμένο σχεδιασμό έχει ξεκινήσει από το Υπουργείο Ναυτιλίας σε συνεργασία με το Λιμενικό Ταμείο. Εγώ περιμένω από εδώ και τη δική σας παρέμβαση στο Λιμενικό Ταμείο για να υπάρχει μια θετική γνωμοδότηση. Δεν μπορώ, δηλαδή εντάξει, δεν θέλω. Εγώ και κύριε Δημαρχέ, εγώ θέλω να κάνω μια τελευταία έκκληση και να πω ότι σήμερα εγώ περιμένω μια ομόφωνη απόφαση από το Δημοτικό Συμβούλιο. Εδώ δεν χωράει την παραθέση. Δυστυχώς. Δεν θέλω να μπω σε αυτές τις αντιπαραθέσεις. Εγώ έρχομαι να επισημάνω ένα πρόβλημα, να δείξω κάποια χαρτιά, κάποιες εγκυκλίους, κάποιες διαταγές του Υπουργείου Οικονομικών, κρατικού φορέα, του ανώτατου κρατικού φορέα. Λοιπόν, εγώ θέλω και να συζητήσουμε επί αυτό. Να δούμε το θέμα και να έχουμε και όλες τις υπηρεσίες του Δήμου που συνεργάζονται στο υπόλοιπο κατάστημα, να δούμε φυσικά το μαζί. Δεν γίνεται. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο για μένα. Να δούμε και εμεί. Θεωρώ ότι είναι απαραίτητο να το δούμε με τη θετική άποψη και πρέπει να παρακολουθεί ο χώρος. Όσο αυτό που λέει η κυρία Μαμάη, εν μέρει έχει δίκιο. Όταν στα 150 μέτρα υπάρχει ένα σχολείο που έχει αρκετές αίθουσες που μπορεί να στεγάσει όλες τις υπηρεσίες του Δήμου και θα διευκολύνονται και οι πολίτες γιατί έχει και το πάρκινγκ απ' έξω, θεωρώ ότι θα είναι πολύ καλύτερη η εξυπηρέτηση. Άρα λοιπόν, να μεταφερθεί ο Δήμος από το υπάρχον κτίριο στο παλιό δημοτικό σχολείο, θεωρώ ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και η τοποθέτηση μου είναι ότι θα παρακολουθεί. Μέχρι να γίνει η έκθεση, μέχρι αυτά θα έχει φτιαχτεί και ο χώρο στο λιμάνι και θα ξαναδεί. Το λιμενάκι, πώς θα πάει το δημοτικό σχολείο. Εγώ νομίζω ότι αυτό το θέμα που συζητούμε είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα, γιατί μιλάμε για μια υπηρεσία. Ίσως την πιο σημαντική που έχουμε στο νησί, επιχειρησιακή δομή, η οποία έχει και ένα πολύ μεγάλο φόρτο εργασίας που δεν τον έχουν άλλες υπηρεσίες, καθώς ουσιαστικά ελέγχει την είσοδο της πύλης του νησιού και νομίζω ότι πρέπει να το δούμε μια θετική προσέγγιση μέσα στο πλαίσιο και της δημοσιονομικής πολιτικής της χώρας και να δούμε μέσα από μια προσέγγιση λειτουργικότητας να εξυπηρετήσουμε και το Λιμεναρχείο. Φαντάζομαι και νομίζω ότι η λύση μπορεί να βρεθεί. Οι δικαιολογίες ότι το πρώην δημοτικό κατάστημα Γαβρίου αυτή τη στιγμή σφίζει από υπηρεσίες, αυτό δεν ισχύει. Δεν θέλουμε να ανοίξουμε αυτό το θέμα αν είναι κανένας ή δεν είναι και σπάνια βρίσκεις και υπάλληλο εκεί μέσα. Αλλά αυτό δεν είναι το θέμα μας τώρα. Το θέμα μας δεν είναι αυτό. Το θέμα μας είναι να βρούμε μια λύση που η οποία ουσιαστικά θα δημιουργήσει και μία οικονομία κλίμακας γενικότερα, διότι ό,τι πληρώνει το λιμενικό ταμείο περισσότερο το πληρώνουμε εμείς οι ίδιοι οι πολίτες, εμείς οι ίδιοι οι φορολογούμενοι. Θεωρώ και εφόσον η λύση, το αίτημα του κυρίου Λιμενάρχα είναι για προσερινή στέγαση και φιλοξενία με καλή
διασταλτική προσέγγιση και ερμηνεία. Κύριε Δήμαρχε, μπορούμε να βρούμε μια λύση προσωρινή και μετά, εφόσον θα βρει οριστική λύση το λιμενοχείο εκεί πέρα, μπορείτε να πάτε να στεγάσετε τις υπηρεσίες που αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν. Εγώ μια ερώτηση να κάνω στον κύριο Λιμενάχα. Το Υπουργείο Οικονομικής Αφιλίας αρνείται να πληρώσει τα 600 ευρώ για να καταλάβω γιατί δηλαδή τώρα ζητάει. Δεν αρνείται. Απλά είμαστε σε ένα πλαίσιο συνεχών περικοπών δαπανών. Ψάχνουμε να δούμε μορφές μείωση των δαπανών μας σαν Υπουργείο. Ένα από αυτά είναι οι διαταγές αυτές που υπάρχουν το 2015. Και σας είπα και στο πνεύμα αυτή της εγκυκλίου του Υπουργείου Οικονομικών ότι προσπαθήστε να έρθετε σε καλή συνεννόηση με τους Δήμους, με τις περιφερειακές διοικήσεις για την εξέβρεση καταλυμάτων χώρων που μπορούν να αξιοποιηθούν προς όφελος του ελληνικού δημοσίου για την περικοπή δημοσίων δαπανών. Αυτά τα χρήματα βγαίνουν από την τσέπη όλων μας. Για να καταλάβουμε. Δεν αρνείται κανονικά καταβάλει τα 600 ευρώ. Όχι, καταβάλει κανονικά τα 600 ευρώ. Απλά δεν είναι μία ομάδα. Ξέρω ότι έχετε ενημερώσει το Δήμο, έχετε ενημερώσει τον αρχηγό της Πύρου και της Ελλάδος. Εμείς εδώ είμαστε τρεις ανεξάρτητοι σύμβουλοι, οι οποίοι δεν έχουμε καμία ενημέρωση. Οπότε δεν μπορώ να πάρω θέση για ένα θέμα, για ποιο λόγο. Γιατί βγαίνοντας τα σκαλοπάτια εδώ θα με ρωτήσουν για ποιο λόγο το ψήφισα ή δεν το ψήφισα και θα πρέπει να ξέρω τι λέω. Εγώ θα μείνω στο τελευταίο έγγραφο που έχει κάνει ο κύριος Γενικός Επιθεωρητής του Λιμενικού Σώματος, ο κύριος Υπονάβαρος, ο κύριος Αϊβαλιώτης, ο οποίος ζητάει αυτό το οποίο ρητά και λέει ότι γίνεται μια προσπάθεια για ανέγεση κτηρίου, κτηριακής υποδομής, μιας προκατασκευής που είναι και χρονικά πολύ γρήγορη και οικονομικά συμφέρουσα και για το ελληνικό δημόσιο. Σε συνεννόηση με το Λιμενικό Ταμείο της Τίνου Άνδρου, σε αυτή την προσπάθεια αρρωγό ζητάμε και την συμβολή και τις δυνάμεις του Δήμου. Επαναλαμβάνω λοιπόν αυτό το οποίο έχει προτείνει και ο κ. Αϊβαλιώτης και λέμε, ζητάμε λοιπόν στο πλαίσιο ανέγεση κτηριακής υποδομής προκατασκευής που είναι οικονομικά συμφέρουσα, χρονικά γρήγορη, τάχιστη, σε συνεννόηση με το Λιμενικό Ταμείο, ζητάμε την αρρωγή καταρχήν και του ίδιου του Δήμου εδώ, να συμβάλλουν σε αυτή την κατεύθυνση. Επαναλαμβάνω προσωρινά τη διάθεση του πρώτου ορόφου του παλιού Δημαρχείου, του Συντρού σας, για την κτηριακή εξυπηρέτηση του πρώτου λιμενικού τμήματος. Έναντι είτε δωρεάν, είτε και έναντι ενός χαμηλού συμβολικού τιμήματος, που θα είναι πάλι προς το συμφέρον του ελληνικού δημοσίου. Εάν αποφασίσουν ότι δεν θα δοθεί, για τους λόγους που θα πούν. Εσείς έχετε θέμα κτηριακό, δηλαδή το Υπουργείο αύριο θα σταματήσει να δίνει τα 600 ευρώ. Δεν θα σταματήσει, θα συνεχίσει όμως τον τρόπο να βρει κάποια επίλυση. Αυτή η επίλυση μπορεί να είναι όμως και να κλείσει το λιμενικό μας αύριο. Τι άλλο. Αν υπάρχουν υψηλά ενίκεια και το Υπουργείο Οικονομικών αδυνατεί να ανταπεξέλθει σε αυτό το ενίκιο. Νομίζω ότι είναι σαφέ και δυνατό. Γιατί πληρώνεται. Λοιπόν, επειδή πλέον Μάικλ το είχαμε συζητήσει όταν είχατε πρωτοβουλία. Το 2014. Η σύμβαση με το κτίριο που είμαστε τώρα, το συμβόλαιο, έχει τελειώσει από τα τέλη του 2014. Λοιπόν, η νέα σύμβαση που προτίθεται να υπογράψει ο ιδιοκτήτης από γύρω στα 600 ευρώ πάμε στα 500. Στα πλαίσια της μείωσης των δημοσιονομικών δαπανών του κράτους. Λοιπόν, δεν δέχεται καμία μείωση ο ιδιοκτήτης. Ανά πάσα ώρα και στιγμή είμαστε στον αέρα, μπορεί να μας πετάξει έξω. Ο κ. Λιμενάρχης, όπως είπε, έχει μπλοκάρει τη διαδικασία του τρίτου διαγωνισμού. Εάν μέχρι τα 500 ευρώ που δεν μπορούμε να βρούμε, έψαξα να βρω, δεν βρήκα, δεν βρεθεί κτίριο, η χρηματική υπηρεσία θα στείλει χαρτί στο Υπουργείο να ανεβάσει 20-25-30%, δηλαδή στον περίπου μέσο όρο ενεργείου που έχει το κάθε στιγμή και τα ξέρετε, γιατί ζείτε στο κάθε. Λοιπόν, το Υπουργείο Δημοτικής Αφιλίας δεν δίνεται και το λιμενικό του Μαγαβρίου να δώσει 7,5 ευρώ. Λοιπόν. Και θα πει, πήγαινε όλη στη χώρα και κατά κάτω το βαλέπει και τα λεφτά. Γιατί πήγαινε στο πατσί, δεν θα δώσει ποτέ 750-800 ευρώ για να στηρίξει το πατσί. Για να βοηθήσω λίγο. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο ποσό από το Υπουργείο. Βεβαίως. Ποιο είναι. Μέχρι 500 ευρώ. Πολύ ωραία. Σας δίνουμε εμείς τα υπόλοιπα. Πώς δίνουμε. Και υπόλοιπα. Για το ενίκιο που δεν μπορούμε να ζηλώσουμε. Τα 500. Δεν δυσκολεύει. Κάνω μια πρόταση που έχει πιο αμεσότητα και μπορεί να δώσει λύση άμεσα από αύριο. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν ότι το ενίκιο που μπορεί να δώσει η υπηρεσία
που στεγάζει το λιμενικό ή το λιμεναρχείο στο Γάβλο είναι άκρος απαραίτητο. Δεν το συζητάει κανείς. Αυτό δεν χρειάζεται να μας το πει ο Γιάννης ότι είναι στην πίτη του Λιμενικού, το ξέρουμε. Είναι άκρος απαραίτητο να υπάρχει και η υπηρεσία αυτή. Θεωρούμε λοιπόν ότι εμείς σαν Δήμος έχουμε την υποχρέωση αφού το κράτος δεν μπορεί να βάλει παραπάνω από 500 ευρώ, τα υπόλοιπα θα τα βάλει ο Δήμος. Να ρωτήσω κάτι, αν ξέρετε, αναλαμβάνετε την ευθύνη αν δεν ευδοκιμήσει αυτό και κλείσει το λιμενικό σταθμό και έρθει στη χώρα. Την αναλαμβάνετε αυτή την ευθύνη, κύριε Δήμαρχε. Γιατί βλέποντας η κυρία Μαμάη ότι είναι οργασμός υπαλλήλων στο Γαύριο, τρελαίνομαι. Πόσοι υπάλληλοι είναι στο Γαύριο, κύριε Δήμαρχε, πόσοι υπάλληλοι. Μαρία, θέλω να σας παρακαλώ κάτι. Ναι, πες. Πέρα της σοβαρότητας του θέματος. Σοβαρότατο το θέμα. Θα έλεγα. Θα μπορώ να ολοκληρώσω τη σκέψη. Πρέπει να σεβαστούμε τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν την ευθύνη τους στο Γαύριο, την αντιδήματο και τον πρόεδρο, να σεβαστούμε την άποψή τους. Γιατί να λέμε ότι δεν πηγαίνουν συνέχεια εκεί. Μη βάζει το στόχο μου, φέτο που δεν είναι. Μισό λεπτό. Είναι οργασμό. Δεν υπάρχει οργασμό. Υπάρχει το γραφείο του αντιλημάτου εκεί. Πόσοι υπάλληλοι είναι. Γίνονται πολλέ φορέ συμβούλια με του τεχνικού, συμμετάσχει και εγώ σε πάνω από 15. Η βοήθεια στο σπίτι στεγάζεται εκεί. Και το λέω πραγματικά. Δεν θέλω ούτε να πω όχι ούτε να πω την ευγενία. Απλά λέω την πραγματικότητα ω έχει. Εκεί πάνω λοιπόν είναι η βοήθεια στο σπίτι. Στεγάζεται εκεί. Είναι το γραφείο της αντιλημάτου. Δεν λέω εγώ δεν λέω. Ας πούμε, ο Ιωπίνικα, ας πούμε ότι θέλει. Πού θα έχει μετά γραφείο. Πού θα έχει γραφείο η βοήθεια στο σπίτι. Ας έχει ο αντιλημάτος και ας κλείσει το λογιμένο στο σπίτι. Αυτό γιατί εφόσον μιλάμε με αυτές τις δυσκολίες, για να μιλήσει και ο κύριος Λάσκαρης εκ μέρους του Λιμενικού Ταμείου, γιατί τι έχουν υποθεί κάποια πράγματα. Εγώ που στεγαζόμουν με τους υπαλλήλους, δεν ήμουν αντιδήμαρχος. Η λύση λοιπόν που είχαμε με τον κύριο Λιμενάρχη, που να πείτε λίγο. Με τον κύριο Λιμενάρχη που είχε προτείνει το εξής, εγώ δεν το ήξερα, και πραγματικά είναι μια άριστη λύση αυτή. Και θα κινήσουμε όλες τις διαδικασίες για να το κάνουμε. Είναι να μπει ένα κτίριο τύπου ΠΡΟΚΑΤ, το οποίο το θέλουν, και να μπει στο χώρο του, στον ευρύτερο χώρο του λιμανιού, περίπου 100 τετραγωνικά μέτρα κτίριο, ας το πούμε έτσι, το οποίο θα στεγάσει εκεί πέρα το λιμενοαρχείο. Και αυτό μπορεί να γίνει έως και γρήγορα, όταν ήδη έχουμε ξεκινήσει τη διαδικασία με το κοινωνικό ταμείο. Και να ξεκινήσουμε και από το Υπουργείο, γιατί το Υπουργείο δίνει και πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, το είπατε. Μπορούμε να το κάνουμε και αυτό. Μπορούμε να απευθυνθούμε και εκεί. Όλη αυτή η αναπαραγή που θα δημιουργηθεί για ένα χρόνο ή για ενάμιση, να φύγουν οι μένα, έρχονται οι μένα, να φύγουν μετά. Εγώ θέλω σε αυτό το διάστημα μπορώ να εγγυηθώ και σαν τεχνικό συμβούλιο, εκ μέρους που πιστεύω ότι όλοι έχουν συμφωνή γνώμη, να εγγυηθώ τη διαφορά αυτή του ενοικίου, ότι θα δοθεί, προκειμένου να μην φύγετε από εκεί. Πρώτα θέλει κανείς αυτό το πράγμα. Για το όνομα του Θεού. Ποιος θέλει να φύγει το λιμεναρχείο. Που είναι στην πύλη και στην πύλη του νησιού μας έχουμε αυξημένα δρομολόγια ιδιαίτερα το καλοκαίρι και υπάρχει αυξημένος χώρος εργασίας. Και φυσικά το θέλουν. Και στο χώρο εκεί να θεωρώ ότι δεν χωρά στα 90 τετραγωνικά. Πέραν αυτού όμως υπάρχει αυτή τη λειτουργία και πιστεύω ότι έτσι μπορεί να το γίνει. Και άμεσα, από αύριο, θα πάρουμε μια απόφαση, λόγω του κατεπήγοντος ή λόγω δεν ξέρω τι άλλο, και θα ενισχύσουμε το λιμεναρχείο με το, ως Δήμος, με το παραπάνω ενίκιο. Θεωρώ ότι είναι σοβαρό το θέμα και αν ο Δήμαρχος επιμένει, λέει ότι τελικά δεν μπορεί να στεγαστεί όπου δεν είναι η κυρία Δήμαρχος, το λάστιο να αναλάβει εξ ολοκλήρου το ενίκιο, όπως πληρώνουν οι εξοδεστικοί και οι εξοδεστικοί υπηρεσίες. Γιατί έχει ολοκληρωθεί. Αυτή είναι η πρότασή μου. Εδώ δεν χρειάζεται ένα αίτημα από μια υπηρεσία όπως είναι το Λιμεναρχείο να γίνεται γήπεδο αντιπαραθέσεων μεταξύ ανεξαρτήτων, αντιπολίτευσης, υπολίτευσης κτλ. Θεωρώ και νομίζω ότι ο Δήμος θα το κάνει όπως έχει τεθεί θετικά υπέρ της υπηρεσίας του ΓΕΦ, του Υπουργείου Οικονομικών, του ΙΚΑ, έτσι θα τεθεί θετικά και υπέρ της βοήθειας του Λιμεναρχείου. Πριν δύο ημέρες με επισκέφθηκε ο Λιμενάρχης και τον ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου έκανε
και μου έφερε εδώ όλα τα έγγραφα τα οποία επικαλέστηκε σήμερα και η ουσία πραγματικά είναι ότι το λιμεναρχείο ζητά μία ενδιάμεση λύση να στεγαστεί για κάποιο διάστημα στο χώρο που είναι τα γραφεία του Δήμου εκεί, που μπορεί το διάστημα αυτό να είναι νους 2-2,5 ετών, αλλά το κύριο αίτημά του, από ό,τι έχω καταλάβει εγώ, είναι η μόνιμη εγκατάσταση του λιμεναρχείου στο νότιο τμήμα του λιμανιού με μελέτη και κατασκευή από το λιμενικό ταμείο. Εγώ θα πω ότι για άλλη μια φορά γινόμαστε όλοι μάρτυρες της κακής αυτής νοοτροπίας που έχει η διοίκηση του λιμενικού ταμείου, της κάκης της νοοτροπίας σε ό,τι αφορά θέματα που αφορούν το νησί μας. Και εύχομαι αυτός ο διαχωρισμός των λιμενικών ταμείων να γίνει όσο πιο γρήγορα γίνεται, διότι η κατάσταση είναι ανυπόφορη. Έτσι. Αυτό που πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι εδώ, σε αυτό το τραπέζι, εξαιτίας αυτού του θέματος, είναι ότι οι άνθρωποι μας, σε παρένθεση, που είναι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι του Δήμου Άδρου, πρέπει επιτέλους να πατήσουν πόδι όταν πηγαίνουν στο νησί της Τίνου. Δεν είναι δυνατόν να πηγαίνουμε και να ερχόμαστε όπως πήγαμε. Γιάννηδες πήγαμε, Γιάννηδες γυρίσαμε. Αυτή είναι η αλήθεια. Ζαβανδριώτες, ζαβανδριώτες, αυτό το πράγμα γίνεται. Δεν έχω δει το λιμενικό ταμείο να είναι αρρωγός πουθενά, σε κανένα αίτημα του Δήμου. Και δεν είναι μόνο η εγκατάσταση. Εδώ μου έχει προσκομίσει δικαιολογητικά τα οποία δείχνουν πραγματικά την επικινδυνότητα των λιμανιών και της χώρας και του Κορφίου. Με γυμνά καλώδια, μέσα σε βροχή και σε νερά και να έχουμε τους ανθρώπους κάτω από την Τίνο που είναι και μειοψηφία και τελικά να μην κάνουν τίποτα. Παρ' όλα αυτά ενώ ήρθα εδώ κύριε Λιμενάρχα με σκοπό να είμαι και εγώ θετικός στην εγκατάσταση της εκεί προσωρινά μέχρι να γίνει, επειδή έχω μάθει στη ζωή μου να είμαι δίκαιος ή να προσπαθώ να είμαι δίκαιος, θα πρέπει να πω ότι ακούγοντας και την αντιδήμαρχο εδώ, γιατί δεν έχω εικόνα, αλλά ακόμα και να μην την άκουγα, ότι η πρόταση του Δημάρχου, που σας το λέω που δεν συμφωνώ τις περισσότερες φορές και δεν θα συμφωνώ μαζί του, είναι σωστή. Η πρόταση του Δημάρχου είναι μία πρόταση που πραγματικά έχει να πει κάτι, έχει να δώσει λύση στο πρόβλημά σας. Τώρα, αν θα είναι τα χρήματα που θα δώσει ο Δήμος 100, 200, 300, 350 όλο το ενίκιο ή κάτι διαφορετικό που θα αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο σε αυτή τη συνεδρίαση ή σε μια επόμενη συνεδρίαση που θα έρθει σαν τακτικό, νομίζω ότι θα τα βρούμε. Με όλη τη συμπάθεια προς το πρόσωπό σας και ενώ είναι πολύ δίκαιο το αίτημά σας και το στηρίζουμε όλοι, δεν πάβει η τοποθέτηση του Δημάρχου να είναι πάρα πολύ σωστή. Όπως είπα και προηγουμένως, κατά πρώτον έχει συμβεί κάτι, υπάρχει ένα έγγραφο του κ. Λιμενάρχα από το Φεβρουάριο, είναι τώρα Μάιος και δεν έχει απαντηθεί. Αυτό δεν περιποιεί κατά τη γνώμη μου. Ιούνιο, συγγνώμη, και πέρασε 20 μήνες. Δεν περιποιεί τιμή για το Δήμο. Ότι δεν απαντάει στα έγγραφα, το κάτω είναι συνήθις πρακτική του, να μην απαντάει στα έγγραφα. Δηλαδή, αν μια δημόσια υπηρεσία θέλει να κάνει ένα προγραμματισμό, να μην ξέρει ακριβώς πώς θα κινηθεί, καθώς δεν ξέρει ποια είναι η πρόθεση της Δημοτικής Αρχής. Άκουσα και κάτι άλλο τώρα, την πρόταση αυτή, βέβαια δεν έχει καμία σχέση στο πλαίσιο που ζούμε της ασφυκτικής δημοσιονομικής πολιτικής. Δεν μ' ακούτε, κύριε Δήμαρχε. Κύριε Δήμαρχε, μάλλον πάντα μιλάω στον πρώτο. Λοιπόν, απλώς επειδή είναι σημαντικό για να το πω ότι πρέπει να πούμε κάτι. Εδώ τώρα υπόθηκε κάτι, μια πρόταση που απορώ κύριε Βουραζέλη πώς συμφωνήσατε κιόλας. Δηλαδή δεν έχει σημασία πόσα λεφτά θα δίνουμε.
ως χώρα, ως φορολογούμενοι πολίτες, έτσι, απλώς και μόνο για να μην τυχόν περιοριστούμε σε κάποιους δημόσιους χώρους, έτσι ώστε να έχουμε οικονομία σκηνή. Δεν είπα αυτό, κύριε Καλή. Μισό λεπτό. Να μην μου απαντήσω. Εγώ δεν σας διέκοψα. Δεν σας διέκοψα. Θεωρώ ότι το είπε ο κύριος Δήμαρχος. Άμα δεν θέλετε εσείς, το είπε ο κύριος Δήμαρχος. Συμφωνήσατε μαζί του. Δεν λέω εγώ. Το είπε ο κύριος Δήμαρχος. Του έκανε πρόταση. Ότι θα πληρώσει από το Δήμο. Ένα Δήμο, ο οποίος είναι υποπτώκευση, αυτή τη στιγμή θα αφάνει. Νομίζω ότι ήταν ξεκάθαρη η θέση. Μισό λεπτό να πληρώσει ο Δήμος το υπόλοιπο αυτό. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Αυτό είπα. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Αυτό είπα. Αυτό λέω και εγώ. Ότι έχετε τόσα πολλά χρήματα, το ίδιο λέω και εγώ, που μπορείτε να επιδοτείτε και να χρηματοδοτείτε και το ενίκιο του λιμενικού καταστήματος. Εγώ λέω λοιπόν ότι και η δημοσιονομική πολιτική και για να αναπνεύσουν οι Δήμοι, οι οποίοι χρηματοδοτούνται από το κρατικό πρόγραμμα και από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, και ξέρετε ότι έχουν έρθει και οι Δήμαρχοι και αρκετά χρήματα αυτόν τον καιρό, τον τελευταίο καιρό, δεν μπορεί από τη μία να παίρνουμε και από την άλλη να αιμορραγούμε. Εγώ δεν θεωρώ ότι είναι αυτή η πρόταση. Θεωρώ ότι η πρόταση θα μπορέσει, νομίζω, με λίγη καλή θέληση, καλή συζήτηση και όχι με ένα τέτοιο τρόπο που ο καθένας νομίζει ότι είναι ό,τι κάτι είναι, έχει παραμείνει με μια κατάσταση, έστω και αν δεν λειτουργεί και δεν έχει πραγματικά λαθάνουσες λειτουργήσει, πραγματικά δηλαδή υπηρετεί τον τόπο, να το κρατάμε πάση θυσία. Ο Δήμος Ιδρούσας έχει και στον Πατσίχωρος, έχει και στον Γάβριο χώρος, έχει παντό χώρος και δυστυχώς έτσι όπως έχει και με την υποστελέχωση που δεν θέλετε εσείς, προσφανώς δεν υπονοώ κάτι, και οι δύο χώροι είναι σχεδόν άδειοι με τις συνταξιοδοτήσεις. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν, ένα λεπτό τελειώνω. Ακούστε με και τελειώνω. Λοιπόν, θεωρώ ότι μπορεί να βρεθεί μια λύση ή τουλάχιστον να δοθεί μια απάντηση η οποία θα είναι επίσημη απάντηση του Δήμου. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι. Αν λέω πάλι, θα το πω λίγο πολύ σκληρά, αλλά θα το πω γιατί έτσι νιώθω. Το ελληνικό δημόσιο δεν επαιτεί από τους Δήμους. Επιχορηγεί τους Δήμους. Λοιπόν, αν ήταν για κύκλους του Υπουργείου Οικονομικών, θα έλεγε περικόπτω από άλλου δαπάνες, από δήμους, από περιφέρειες, για να ενισχύσω τα δικά μου ενίκια. Δεν κάνει αυτό. Ζητάει με συγκεκριμένα χαρτιά του και έγγραφα συγκεκριμένες ενέργειες από τις περιφερειακές διοικήσεις. Αυτό. Δεν ξέρω δηλαδή κατά πόσο και τυπικά, πώς να το πω, ορθό είναι να μιλάμε για ένα τέτοιο θέμα. Αν ήταν, θα το έλεγα αλλιώς. Θα το έθετα και εγώ αλλιώς. Αλλά προς Θεού, το ελληνικό δημόσιο δεν έχουμε εδώ να επαιτήσω, δεν επαιτούμε. Νιώθω ότι επαιτούμε, δηλαδή 50 και 100 ευρώ. Λέμε. Αυτό που λέει και η κύκλος του Υπουργείου Οικονομικών, αξιοποίηση των δημοσίων κτηρίων και αξιοποίηση των δημοσίων χώρων προς εξυπηρέτηση των δημοσίων υπηρεσιών. Και αυτό είναι ξεκάθαρο το θέμα, νομίζω ότι. Από όλα αυτά συμπέρανα ότι είναι προτιμότερο να έχει η Αντιδήμαρχος ιδιαίτερο γραφείο, το Δημοτικό Σχολείο να μείνει ανεκμετάλλευτο μέχρι ότου γίνει πολιτιστικό κέντρο και να διακινδυνεύεται ως Δημοτική Αρχή να φύγει ο λιμενικός σταθμός από το Γάβριο και να πάει οπουδήποτε αλλού. Αυτή είναι η τοποθέτησή μου. Θα ήθελα να πω στην κυρία Βασιλοπούλου, πιστεύετε ότι λόγω του γραφείου μου δεν θέλω να δοθεί χώρος για το λιμενάρχη. Είπα, δεν θέλω συζήτηση, τοποθετήθηκα ξεκάθαρα. Όταν υπήρξα κυρία Μαμάη αντιδήμαρχος, συστεγαζόμουν με τρεις υπηρεσίες. Τελεία. Δεν θέλω παραπέρα συζήτηση. Ήσασταν κατανοητότατοι. Θέλετε γραφείο. Ξέρω πολύ καλά. Θέλετε ιδιαίτερο γραφείο σαν αντιδήμαρχος. Να το χαρείτε. Να το χαρείτε. Το λόγο έχει και ο κύριος. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω από μια διαπίστωση αντίστροφα που βλέπω μια αφαιρετική πολιτική. Δηλαδή, χαλάμε κάτι για να φτιάξουμε κάτι άλλο. Το είχα πει και σε προηγούμενο συμβούλιο. Χαλάμε ένα χώρο ανακύκλωση για να κάνουμε κοινοκόμιο. Χαλάμε το Δημαρχείο για να κάνουμε λιμεναρχείο. Αφού υπάρχει χώρος ακόμα και στο Δημοτικό Σχολείο που μέχρι να ενταχθεί μπορεί να πάει εκεί, δεν βρίσκω τον λόγο να αλλάξει, να γίνει όλη αυτή η παγούρα. Και μπορεί να πάει στο Δημοτικό Σχολείο. Λοιπόν, το Λιμεναρχείο Άνδρο ήδη γλιτώνει ενίκιο από τον Λιμενάφη, που παραχωρεί το κεντρικό Λιμεναρχείο στη χώρα. Ήδη γλιτώνει ενίκιο στο Πατσί που κάναμε το ΡΕΑ πρόσφατα. Η πρόταση του Δημάρχου είναι εντελώς λογική, το να συμπληρώσουμε το ενίκιο. Δεν βλέπω λεφτά.
Ήδη πληρώνουμε για το πυροσβεστικό κλιμάκιο πολλά χρήματα για το Ρίγα, πολλά χρήματα εδώ, πολλά χρήματα εκεί. Το να δώσουμε 250 ευρώ το μήνα για το λιμεναρχείο δεν είναι κάτι, μια εξαιρετική δαπάνη. Έτσι κι αλλιώς τα χρήματα του δημοσίου είναι. Ναι, και δεν είναι ευθεία, δηλαδή είναι βοήθεια. Βοηθάμε και το κλιμάκιο το πυροσβεστικό και το Ρίγα. Είναι μια τακτική κονδύνων που την κάνουμε. Λοιπόν, όσο το λιμενικό ταμείο το συζητήσαμε την 3η-5η Ιουνίου, το ίδιο θέμα, με τα ίδια έγγραφα ζημένα από το λιμεναρχείο Άντρου, υπήρχε και μέσα ένα σχέδιο προκράτη κύματος μέσα στο λιμάνι του Γαβρίου για 138 τετραγωνικά. Το λιμενικό ταμείο συμφώνησε στο να προχωρήσουμε και να δούμε ποια είναι η λύση, αλλά υπάρχουν σίγουρα κάποιες δυσκολίες που ίσως το καθυστερήσουν. Υπάρχουν κάποιες δυσκολίες. Μιλήσαμε για 138 τετραγωνικά, ο κ. Μαφιλάκης πρότεινε επειδή είναι πολλά μέσα στο λιμάνι και λόγω των τυφλών αναχωρήσεων και αφήξεων θα προκαλέσει. Όχι εσείς, η μηχανικό σύντομη θα προκαλέσει ήδη συμφώνηση. Και εσείς είπατε να γίνει. Ωραία. Ακόμα όμω το λιμάνι του Γαβρίου δεν έχει περιβαλλοντικού όρου. Σύντομα θα έχει, πιστεύω, μέσα στο μήνα το αργότερο. Μετά θέλει όρου δόμηση. Μετά θέλει μελέτη προθέσεις. Δηλαδή είναι μια χρονοβόρα διαδικασία. Δεν θα είναι 1,5 χρόνο μέχρι να είναι. Διαγωνισμό για να αγοραστούν. Διαγωνισμό η εταιρεία που θα κάνει την μελέτη. Διαγωνισμό για να αγοραστούν. Θα είναι 5 χρόνια. Αυτό. Βέβαια το Δημοτικό Ταμείο δεσμεύτηκε ότι θα προχωρήσει τη διαδικασία, αν και η μηχανικός του Λιμενικού Ταμείου είπε ότι η νομοθεσία λέει ότι το Λιμενικό Ταμείο ναι, υποχρεούται να παραδώσει, να παραχωρήσει κτίριο για λιμενικές εγκαταστάσεις, για λιμεναρχείο, τη στιγμή που έχει όχι το να κάνει μελέτη, να χτίσει και να παραχωρήσει. Αυτό είπε κάποιος. Ποιος θα απαγορεύει. Δεν το απαγορεύει, τέλος πάντων. Δεν είναι μηχανικός όμως. Δεν είναι μηχανικός. Δεν σημαίνει ότι ισχύει κιόλας. Επειδή ήρθατε μετά, ακριβώς μετά, και επειδή ήμουν μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο, να σας πω τι συνέβη ακριβώς. Με βάση τα έγγραφα, μπήκε ως έγγραφο τακτικό θέμα να συζητηθεί στο Διοικητικό Συμβούλιο του Λιμενικού Ταμείου. Λοιπόν, έκανα εγώ την εισήγησή μου. Και η μηχανικός του λιμενικού ταμείου, κύριε Αλφάνο, και ο λιμένο πατεμόνι που είμαστε εκεί, δεν είμαστε ποτέ άγνωστοι. Λοιπόν, βρήκε κάποια προσκόμματα, θα κάνουμε λέει 7 χρόνια και καλύτερα. Λοιπόν, η αλήθεια είναι η εξής, ότι εμείς, σε συνεννόηση με τον κύριο Δήμαρχο και ενώ υπάρχει σε εκκρεμότητα το θέμα του κτηρίου του Γαβρίου, όπου εμείς ζητούμε να πούμε προσωρινά, δουλεύουμε παράλληλα τη μόνιμη λύση. Η οποία μόνιμη λύση είναι το λιμεναρχείο του Γαβρίου να πάει στο φυσικό του χώρο, εντός του περίφραγου του χώρου. Και μάλιστα σε συγκεκριμένο χώρο και ισόγειο και πρώτο όροφο στα 138 τετραγωνικά, που δεν δημιουργεί στο νότιο κομμάτι κανένα πρόβλημα, ακόμα και αν η τρίτη φάση του λιμένα, ακόμα και αν η τρίτη φάση του λιμανιού κάποτε προχωρήσει. Λοιπόν, άρα δεν πιάνουμε χώρο και δεν δημιουργούμε προβλήματα στην τρίτη φάση του λιμανιού. Λοιπόν. Αφού και εμεί συμφωνήσαμε και εμεί. Λοιπόν, απλά, όχι, κάποιε ανακρίβειε που υπόθηκαν από το μηχανικό. Γιατί εγώ ξαναμίλησα για το μηχανικό. Και δεν είναι η μόνη φορά. Λοιπόν, και τη λέω, μου λε τα περιβαλλοντολογικά. Λοιπόν, τα περιβαλλοντολογικά είναι έτοιμα. Έτσι, τελειώνει. Λοιπόν, του όρου δόμηση του καθορίζει η Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Ναυτιλία. Λοιπόν, τα λεφτά υπάρχουν, έχετε 5-6 εκατομμύρια ευρώ πόσα έχετε και του ζητάμε κάποια χιλιάρικα. Την προμελέτη την έχετε και με εντολή του κυρίου Δημάρχου, η τεχνική υπηρεσία του Δήμου έχει να αναλάβει, να φτιάξει, να εκπονήσει την κύρια μελέτη, που σημαίνει ότι έχει τα λεφτά, έχει την κύρια μελέτη, έχει τα περιβαλλοντολογικά και όλες οι άλλες υπογραφές ανήκουν στην αρμοδιότητα του Υπουργείου Ναυτιλίας. Ποιος σας είπε της κυρίας Ουφανού ότι θα κάνει 7 χρόνια. Εγώ έχω τον Υπουργό μέσα θα την πάρω σε μια εβδομάδα που έχω πάρει υπογραφές. Γιατί με δεσμεύει την κυρία Ουφανού. Και ακριβώς. Γιατί δεν υπάρχει ατακτική του όσον αφορά το. Η απόφαση του Λιμενικού Ταμείου ομόφωνα ήταν ναι, θα συνεχίσουμε και θα ξεκινήσουμε. Ναι, γιατί η
ήταν τελικά ότι ναι, ας διερευνήσουμε αν γίνεται, πώς γίνεται. Ναι, εμείς περιμέναμε μια θετική ομόφωνη απόφαση. Μα θετική ναι, ομόφωνη ήταν. Θετική ομόφωνη ήταν. Εμείς για αυτό. Απλά είπε μηχανικό ότι θα καθυστέρησε δηλαδή. Για αυτό. Γιατί έλειπε και ο κύριος Μενάρτης η άδεια και ήμουν εγώ με την κυρία Πολυμενάρτη, κυρία Δέλε. Και τη είπα τη κυρία Ζωφανού να ξέρει ότι εμείς θα επανέλθουμε στο πράγμα. Δεν θα τα αφήσουμε. Έτσι. Είναι για μας πολύ σοβαρό. Και εμείς θα επανέλθουμε σαν Δήμο. Έτσι. Να βοηθήσω Δήμο. Γιατί δεν είναι αυτό που λέει η κυρία Δημαρχέ. Σα το επιτύχατε μετά. Δεν είναι 6 και 7 χρόνια. Και εγώ πιστεύω ότι ένα έργο μπορεί να βάλει και τόσο σύγχρονο αυτό, αλλά επειδή υπάρχει ο Μαγκάκη, λοιπόν, για να το κλείσουμε γιατί. Συνήθως γύρω στα 5 χρόνια, άμα ξεκινήσει να κάνει κάτι, 5 χρόνια είναι η διαδικασία να πάρει περιβαλλοντικού όρου, να κάνει διαγωνισμού, να κάνει τέτοια υποκράτηση, να κάνει όλα αυτά. Μπορεί λοιπόν να πάει και 4 και 5 χρόνια. Στην προκειμένη περίπτωση, επειδή υπάρχει βούληση, φυσικά από εσάς θα έχουμε αρχή. Από το Δήμο που συμφωνούμε και παυξάνουμε. Αλλά υπάρχει και από το Υπουργείο Διακοδομής του κ. Κιμηναίου, που είναι ο διευθυντής, γνωρίζετε που είναι. Υπάρχει λοιπόν αυτή η βούληση και όπως μου είχε πει και ο Δημελάχης, υπάρχει ο τρόπος να προχωρήσουμε διαδικασίες πιο γρήγορα. Πάμε με το πιο γρήγορα. Άρα λοιπόν αυτό το θέμα του χρόνου θα το λύσουμε. Το θέμα της χρηματοδότησης θεωρώ θα το λύσουμε. Και αυτό. Είναι λίγα τα χρήματα, είτε από το Λιμενικό Ταμείο είτε από το ΚΟΥΔΟΕ, εγώ θα λέω Λιμενικό Ταμείο, θα δοθεί χρηματοδότηση. Είναι σίγουρο. Από εκεί και πέρα θα γίνει αυτή η μελέτη από τεχνική υπηρεσία του Δήμου για ό,τι χρειαστεί, προκειμένου να διεκδικήσουμε μέσα από τη μελέτη τη χρηματοδότηση η περιβαλλοντική όρη, όπως είπε ο Δημήτρης ο Λάσκαλης. Επιτέλους έχουν κρατεθεί και περιμένουμε την έγκρισή τους. Ύστερα από χρόνια, γιατί πιέσαμε πολύ και επιτέλους έγινε, πιστεύω είτε σε 10 μέρες είτε σε ένα μήνα θα το έχουμε. Οπότε, για να καταλάβετε περιβαλλοντικούς όρους, δεν μπορούμε να σφαρτοστρώσουμε το κομμάτι που είναι στο πλοίο μπροστά. Το έχουμε πει, κύριε Μανιδάκη, που θα το σφαρτοστρώσουμε. Δεν μπορούμε να το κάνουμε γιατί δεν έχουμε περιβαλλοντικούς όρους δυνάμει. Ένα έργο το οποίο είναι αναγκαιότατο για τότε, για την περιοχή του. Σήμερα έχουμε σε άλλη γενιά. Θεωρώ λοιπόν ότι. Να κάνω και μια μικρή παρένθεση για να πω ότι δεν είναι Φεβρουάριο στο Γιαγαπάκι, είναι από τα μέσα Απριλίου, διότι έπρεπε να απαντήσει πρώτα το τοπικό συμβούλιο που απάντησε στις αρχές του Απρίλιο, 4 Απριλίου. Το ξέρει προφορικά από μένα ο κ. Λιμενάρχης. Και ο Γιαγαπάκης μπορεί να το ξέρει. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν ότι μιλώντας στο Υπουργείο, δεν επαιτεί καμία δημόσια υπηρεσία. Η μία θα βοηθήσει την άλλη. Με τον πιο γρήγορο και αποτελεσματικό τρόπο. Θεωρώ λοιπόν ότι ο πιο γρήγορο και αποτελεσματικό τρόπο είναι να συμπληρώσουμε όποιο ενίκιο χρειαστεί για το Λιμεναρχείο του Γαβρίου. Εφόσον δίνει ένα αλφα ποσό, κατά τη γνώμη μου, αλφα ποσό δίνει το Υπουργείο και το Λιμεναρχείο και το εγκρίνει, εμείς θα δώσουμε τα υπόλοιπα αν προκύψει, αν προκύψουν περισσότερα χρήματα. Θεωρώ λοιπόν αυτό σαν λύση η οποία μπορεί να γίνει άμεσα. Και δεσμεύομαι. Το οποίο σου λέει. Το οποίο αν το διαβάσει θέλει συγκεκριμένα πράγματα. Εγώ είπα την πρόταση του κυρίου Θεωρητή. Το οποίο λύσει και πράγματα. Θα πάρω τον Θεωρητή μαζί τηλέφωνο και να το προτείνουμε αυτό. Θα το προτείνω εγώ ίδιο. Λέει, στεγάζεται από το 2002 σε μισθωμένο κτίριο 92 τετραγωνικό, το οποίο λόγω παλαιότητάς του και της έλλειψης επαρκών χώρων ενδιέτης και υγιεινής καθίσταται δυσλειτουργικό για την κάλυψη των υπηρεσιακών των αναγκών, αλλά και οικονομικά σύμφορο καθώς το ενίκιο ανέρχεται στο ποσό των 554 ευρώ και 40 λεπτών. Είναι άλλο κομμάτι. Όχι, αυτά διαβάζω, αυτά λέω. Δεν λέω κάτι. Δηλαδή για αυτό το λέω. Κοιτάξτε λίγο να πούμε τι λέμε. Εγώ νομίζω ότι άλλο αίτημα θέτει ο Λιμενάρχης και ο επικεφαλής του καταστήματος, του ελληνικού καταστήματος στο Γάβριο και άλλο συζητάμε τώρα. Συζητάμε αν έχει περιβαλλοντικούς όρους, αν έχει αυτά. Ζητάνε ένα κτίριο για πολύ ορισμένη χρονική διάρκεια και αυτό ήταν το θέμα μας να συζητηθεί. Το δίνει ο Δήμος. Το θέμα είναι αυτό. Όλα τα άλλα που συζητάμε δεν διαφωνεί κανένας. Να πω μια δύση. Μην με διακόπτω. Να πω μια δύση.
ας τα αναβάλουμε και να έρθουν οι υπηρεσίες και ξανά να γίνει μία. Τι να αναβάλουμε. Εδώ από το Φεβρουάριο είναι οι άνθρωποι. Πόσα θέλουμε, δύο χρόνια. Εάν είναι έτσι, τότε πώς θα λύσουν τα θέματα. Εντάξει, από το Φεβρουάριο. Κύριε Δημαρχέ, δηλαδή υπάρχουν δύο προτάσεις αυτή τη στιγμή. Η μία είναι του κυρίου Δημάρχου για την συμμετοχή του Δήμου στη διαφορά του ενοικίου που θα προκύψει από τη νέα σύμβαση. Η άλλη είναι του κυρίου Αθανασίου να παραχωρηθεί το πανό. Επειδή θα ξημερώσουμε και έχουμε 40 θέματα, να τεθούν αυτά τα δύο θέματα για ψηφοφορία να τελειώνουμε. Η πρότασή μου λοιπόν είναι επειδή πρέπει το δυνατήριο να λειτουργήσει απρόσωπτα, χωρίς κανένα πρόβλημα, να συνεχίσει το έργο του και εφόσον δημιουργηθεί πρόβλημα στο ενίκιο από την κεντρική υπηρεσία του Λιμενακίου, ο Δήμος προτίθεται να συνεισφέρει το υπόλοιπο ποσό για να δώσει τη διαφορά προκειμένου να μην υπάρχει και παράλληλα συνεχίζονται οι διαδικασίες ασταμάτητα για να γίνει αυτό που είπε ο κ. Μανιδάκης και ο κ. Λιμενάκης. Να γίνει, να πάει το κτίριο μέσα στο λιμάνι. Να φτιαχτεί κτίριο μέσα στο λιμάνι. Επειδή έχει γίνει και δεύτερη πρόταση και πλατιάζουμε και έχουμε άλλα τόσα θέματα, είναι και η πρόταση του κυρίου Αθανασίου να τεθεί σε ψηφοφορία να τελειώσουμε. Να την πει ο ίδιος. Συνεχίζω στην πρώτη μου πρόταση να παραχωρηθεί ο πάνω όρθος του πρώην Δημαρχείου Γαβρίου προκειμένου να στεγαστεί ο ορμηνικός σταθμός Γαβρίου. Λοιπόν, επειδή το έγγραφο του Λιμενάρχη έχει, στην ουσία είναι δύο, μάλλον το αίτημα γίνεται για δύο λόγους. Ο ένας λόγος μιλά για καταδηλότητα του κτηρίου, ότι δεν τους επαρκεί αυτή η δόμηση για να λειτουργήσουν εκεί και ο δεύτερος είναι το οικονομικό, το ενίκιο. Θεωρώ ότι η πιο σωστή και ορθή λύση είναι να έρθουν έγγραφα στο Δημοτικό Συμβούλιο που να φαίνεται ποιο πραγματικά είναι το κυρίως πρόβλημα του Λιμεναρχείου, οι κτηριακές εγκαταστάσεις ή το οικονομικό, και μετά να αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Εάν είναι το κτηριακό, εννοείται ότι πρέπει να πάει για το χρονικό διάστημα που χρειάζεται στον πρώτο όροφο. Εάν είναι το οικονομικό, θα μείνει εκεί που είναι και να ισχύσει η πρόταση του Δημάρχου για επιχορήγηση. Άρα προτείνω την αναβολή του θέματος. Ποιος διαγωνισμός, δεν μίλησε για διαγωνισμό. Δεν μίλησε για διαγωνισμό. Μισό λεπτάκι. Το έγγραφο σας πρέπει να πάρει μέσω διαδικασίας. Το έγγραφο σας, μισό λεπτάκι. Το πρόβλημα ποιο είναι, το οικονομικό ή το κτηριακό. Το πρόβλημα είναι ότι συζητάμε και ώρες και τα δύο. Εξηγήστε μου εσείς που το καταλάβατε. Σας λέω. Για να διαβάσετε το χαρτί, εξηγήστε το. Δεν είναι δυνατόν. Ποιο είναι το πρόβλημα. Ποιο είναι, διαβάστε το. Ποιο είναι. Δεν το ξέρετε το Λιμεναρχείο. Όχι, δεν το ξέρετε το Λιμεναρχείο. Δεν έχετε μεγάλη. Ποιο είναι το πρόβλημα, πείτε μου ποιο είναι το πρόβλημα. Εντάξει, ας συζητάμε άλλη μία ώρα. Εγώ είμαι χαζός λοιπόν και δεν το καταλαβαίνω το πρόβλημα. Ας συζητάμε άλλη μία ώρα. Είμαι χαζός. Σας ευχαριστώ που είμαι χαζός. Πείτε μου εσείς λοιπόν που έχετε υπηρετήσει το Λιμεναρχείο. Διότι εγώ βλέπω ότι υπάρχει ένα σύνθετο πρόβλημα. Ποιο είναι το κυρίως. Είναι το οικονομικό. Αν είναι το οικονομικό η πρόταση του Δημάρχου είναι σωστή. Αν είναι το κτηριακό, η πρόταση του Δημάρχου δεν είναι σωστή. Πρέπει να πάρει οπωσδήποτε. Εσείς που τα ξέρετε τώρα λοιπόν, την διάβασα. Την εγκύκλιο του κ. Γραμματέα του κ. Ματζιάκου, θα πείτε και αυτό που λέτε δεν ισχύει. Δεν ισχύει, γιατί ανεβάζετε το κόστος των δημοσιονομικών δεδομένων. Και να έρθει με περισσότερα στοιχεία και να δούμε πραγματικά τι θα ψηφίσουν. Τρεις προτάσεις. Λοιπόν, κύριε συνάδελφοι, το θέμα έδειξε. Στέγασε τη λιμένη του Λιμενακίου Γαβρίου, πάμε στο κυκλοφορείο για τρεις προτάσεις. Μία του κυρίου Δημάρχου, η οποία θα συμπληρώσει το υπόλοιπο του μηνιού και θα το κυρίο. Η κυρία, η άλλη πρόταση του κυρίου του Αθανασίου που λέει να παρακολουθεί, αν θυμάμαι καλά, ο πρόσωπος του Δημοτικού Καταστήματος και η τρίτη πρόταση του κυρίου του Βαζέλη.
να έχουμε περισσότερα στοιχεία και να πραγματικά καταλάβουμε τι πρέπει να κάνουμε. Εγώ ήθελα να μιλήσω, έχω μιλήσει και με τον κύριο Δήμαρχο. Δεν είμαι κατάλληλη, δεν ξέρω, δεν έχω ξαναμιλήσει ενώπιον τόσο. Κάποτε αντιπροσώπευα και αρκετούς, αλλά μόνη μου έρχομαι δυστυχώς. Μόνη μου έρχομαι δυστυχώς συνεχώς. Εν πάση περιπτώσει, μα βάζουν μπροστά, μιλάω εγώ, από πίσω μου λένε να μην μιλώ. Έχω μιλήσει και με τον κύριο Μαζόλα. Εγώ, μας έχει έρθει ένα χαρτί, δυστυχώς, έχει έρθει μεμονωμένα σε λίγους, να πληρώσουμε με το τετραγωνικό αυτό που θα ενώσουμε στο βιολογικό. Κάποτε μιλούσα και με τη Μαρία και πέρσι και από τον καιρό που μας ήρθανε, με την κυρία Βασιλοπούλου. Είμαστε αντίθετοι σε όλο αυτό το θέμα. Δεν έχω αντίρρηση να πληρώσουμε μία παροχή, διότι όταν ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Βάμπουκας, έβαλε τα αποχαιρετευτικά και καλώς μας έκανε τότε, είχαμε πληρώσει και ας πάνε τα βρει ο καθένας. Πληρώσαμε και πάλι την αποχέτευση, βάλαμε πατοσύμφωνα, μηχανοσύμφωνα και κάπου για 300 ευρώ το σύνολο. Και ανεπίστρεπτη βαλίδα για να μην μας μπαίνουν τα ποντίκια. Τώρα, οι σωλήνες έχουν μπει. Είναι συνολικά και βγαίνουν έξω στη θάλασσα. Δεν θέλουμε να μολύνουμε το περιβάλλον, αλλά όχι να πληρώσω εγώ με το τετραγωνικό. Ο άλλος, γιατί τότε του κάνανε τη χάρη να πληρώνει από τότε το 30 τι ήταν στο Δήμο το 20, και να έρχομαι εγώ τώρα με τα 100 τετραγωνικά να υποβάλουμε σε αυτή την αυλή και ο καθένας να πληρώνει αυτά τα λεφτά. Θα ήθελα να το δείτε όλοι πιο δραστικά, κάπως πιο υπεύθυνα. Όχι με το τετραγωνικό. Βάλτε μας κάτι να πληρώσουμε για μια τρύπα που θα γίνει και θα έρθει ένας τετραγωνικός που μας ενώσει. Έχουμε φρεάτιο δικό μας, είμαστε ενωμένοι 4 μέσα στο φρεάτιο, παραπέρα είναι άλλοι 4, πιο πέρα είναι άλλοι 4, δηλαδή τι θα γίνει. Βγαίνει μία σωλήνα και αυτή η σωλήνα θα μπει μέσα στο βιολογικό. Γιατί εγώ να πληρώσω και όλοι οι άλλοι άνθρωποι να γίνει ασβάλλον στο καθέναν, προτείνω και αυτό, ένα 50 σε όλο το κάθε ρολόι, αν είναι τόσα πολλά τα λεπτά. Και να μην είμαστε κι εμείς σε αυτό το μεγάλο ποσό. Εμένα μου βγήκε ένα ποσό 1.500 με τα ΦΠΑ και τα σωσούμε. Ζητώ συγγνώμη δηλαδή από όλους, δεν μπορώ να τα απεξέλθω σε όλους εσάς, αλλά θα ήθελα κάτι να το μελετήσετε, να το συζητήσετε. Είναι μια υπόθεση του παραπορτιού να μην βγαίνουμε απ' έξω και του υπορτιού και της πλαμπούρας. Με την κυρία Βασιλοπούλου θα με πει πολλά. Με αγωγό, ο οποίος αγωγός του Δήμου πήγαινε στη θάλασσα. Ναι, του Δήμου είναι ο αγωγός που πήγαινε στη θάλασσα. Και εμείς έχουμε... Άλλοι τους έχουν βάλει στο κεντρικό, άλλοι δεν έχουν πληρώσει καθόλου, άλλοι δεν έχουν χαρτί καθόλου. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω έστω για το λίγο χρόνο που διαθέσαμε για να συζητήσουμε ένα πολύ σοβαρό θέμα και τον κύριο Δήμαρχο και τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου. Ευελπιστώ από εδώ και πέρα όποια αρρωγή υπάρχει από τον Δήμο προκειμένου να τελεσφορήσει θετικά το θέμα αυτό θετικά για το λιμενάρχη και για την πορεία αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, μην τα πει τώρα. Το λιμενάρχη Ας το τώρα. Θέλω να σας ρωτήσω, εάν ένα σπίτι είναι νόρμο, ο αδερφός ή αδερφή, ξέρω εγώ, γιατί να πέφτει το επάνω σπίτι που δεν είχε ποτέ αποχέτευση στο κάτω και να μην πληρώνει. Είναι δίκαιο αυτό. Όχι. Όχι. Όπως συμβαίνει και ρωτήθηκε και προηγουμένως και μου λέει ναι, εγώ είχα. Δεν είχε τίποτα πάνω. Τώρα σε σπίτι δεν μου και πέφτει. Δεν ξέρω, εγώ θέλω μία έρθει στον αυτό το θέμα. Δεν είναι ότι δεν
εξαρτάται. Λοιπόν, το πρώτο θέμα τη συνολική διάρκεια του κομμάτι είναι τοποποίηση του εργασμού εσωτερική υπηρεσία του κ. Άννα. Σα έχει μοιραστεί η συζήτηση. Λοιπόν, εδώ κύριε Δήμαρχε, μας φαίνεται ένα κανονισμό που στην ουσία δημιουργείται επιπλέον τέσσερα τμήματα. Σωστά. Μιλάμε για τον οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας, τον οποίο αλλάζεται πρόσφατα. Το οποίο δεν έχει πάρα πολύ καιρό που έχει ουσιαστικά συσταθεί. Εγώ θέλω να ρωτήσω πώς θα καλυφθούν οι ανάγκες αυτές των τμήματων, των οποίων δημιουργείται, με νέες προσλήψεις ή με τις υφιστάμενες. Η μία μου ερώτηση είναι αυτή. Και βλέπω εδώ ότι καταργείται και δύο θέσεις διοικητικών. Δύο. Έχουν συνταξιοδοτηθεί. Πώς καταργείται? Όσον αφορά το πρώτο, αν θυμάμαι καλά, είπες πώς θα πληρώνονται αυτοί, πώς θα προσληφθούν. Πώς, αν είναι καινούργιες προσλήψεις ή αν είναι από τους υφιστάμενους υπαλλήλους που ανακατατάσσεις. Έχει λοιπόν μία τροποποίηση, ένας νέος οργανισμός της ίσης υπηρεσίας, ο οποίος προβλέπει κάποια τμήματα παραπάνω. Ένα ή δύο, δεν θυμάμαι, τέσσερα και λιάμιση, νομίζω δύο παραπάνω τμήματα. Εδώ, συγγνώμη, δεν είναι δύο. Εδώ λες δημιουργία νέων θέσεων ως εξής. Ωραία. Μαρία, δεν έχει σημασία. Και έχει 7. Άλλο θα πω εγώ. Λοιπόν, σημασία είναι το εξής. Σημασία έχει ότι αυτό έγινε κατόπιν των εισηγήσεων και συζήτησης με τους προϊστάμενους και τους διευθυντές των τμήματων. Έχουν δει τις λειτουργίες και θεωρούν ότι ό,τι έχουμε συνεργάσει τώρα δεν πρέπει να γίνει. Δεν είναι κάτι το οποίο το κατέβασε ένα κεφάλι κάποιου. Η ερώτηση είναι η εξής, την οποία έχω και εγώ την ίδια απορία. Η ερώτηση είναι η εξής. Λέτε εδώ, με την παρούσα τροποποίηση του οργανισμού, προτείνεται η δημιουργία νέων θέσεων ως εξής. Οι νέες θέσεις είναι ανακατατάξεις της ήδη υπάρχουσης. Ναι, αλλά πρέπει να το ξέρουμε για να το ψηφίσουμε. Ή προβλέπετε νέες θέσεις, όπως παραδείγματος χάρη, λέτε εδώ τα θέψιμων τουριστικών επαγγελμάτων. Αυτή θα προκηρυχθεί να πάρουμε καινούργιο υπάλληλο. Όπως επίσης λέτε τα θέψιμων βρεφονιπιοκόμων. Ποιες από αυτές τις 7 είναι που θα κάνουμε νέες προσλήψεις και ποιες από αυτές τις 7 είναι που ήταν σε άλλο αντικείμενο και το πάτε σε άλλο? Αυτό ρωτάμε. Επίσης, αυτό που είπε ο Γιάννης, αυτό που είπε ο Γιάννης, τα δύο που καταργούνται. Δεν θα ρωτάμε τώρα σε ψευδάκια, τα οποία θα μπορούσα να απαντήσω, γιατί δεν έχω 100% απάντηση. Δεν έχω τον προηγούμενο οργανισμό. Το έχει αυτό καταλάβει η διευθύντρια διοικητικού, η οποία γνωρίζει κάτι από το θέμα. Ήταν εδώ μέχρι πριν λίγο για να μας τις λύσει τις απορίες. Αλλιώς να το αναβάλουμε, να είναι εδώ να μας τα εξηγήσει. Ωραία. Να ψηφίσουμε τι. Μάτια μου, να ψηφίσουμε τι. Πες μου. Έχετε την εισήγηση. Υπάρχουν κάποιες θέσεις. Σου λέω τώρα. Κάποιες από αυτές τις θέσεις υπάλληλοι θα μεταφερθούν σε άλλη υπηρεσία. Σε ποιες άλλες? Κάποιες άλλες θέσεις που προβλεπόντουσαν στο οργανόγραμμα καταργήθηκαν και κάποιες άλλες δημιουργήθηκαν. Δεν έχει γίνει μεγάλη διαφορά. Δεν μας κάλυψε, δεν με κάλυψες. Λέει εδώ δημιουργία νέων θέσεων και έχει 7. Και σε ρωτάω, 7 καινούργιοι υπάλληλοι ή κάποιοι από αυτούς και ποιοι είναι οι καινούργιοι και από αυτούς ποιοι είναι οι υπαλλήλοι που ανακατατάσσονται σε νέες θέσεις? Αυτή είναι η ερώτησή μου η μία. Και η άλλη, αυτές που καταργούνται οι ΔΕΛΤΑ6 είναι από συνταξιοδοτημένους ή υπήρχαν στον προηγούμενο οργανισμό και κρίνατε ότι δεν χρειάζεται και τις καταργήσετε? Ναι. Είμαι σαφέστατη και θέλω μια σαφή απάντηση. Έτσι. Τι δηλαδή? Ότι υπήρχαν στο προηγούμενο, δεν είχαν καλυφθεί ποτέ. Οι δύο ΔΕΛΤΑ6. Και θεωρούμε ότι δεν χρειαζόταν. Οι άλλες, οι 7. Γιατί έχουμε πάρει πίσω και θα καθέψουν αυτές τις καταργήσεις. Οι 7. Θα είναι νέες 7. Δεν μπορώ να σου πω, δεν έχω τα χαρτιά μπροστά μου τώρα που έχει να ψηφίσω. Έχετε πάρει την εισήγηση. Εγώ έχω και άλλη ερώτηση. Έχουμε μια εισήγηση, αλλά πρέπει να είναι και κάποιος ειδικός εδώ ή ο χειριστής του θέματος εισηγητής για να μας διευκρινίσει. Δεν έχουμε καμία αντίρρηση. Σωστή κατεύθυνση. Δεν σε εγκαλούμε, αλλά δεν πρέπει να ξέρουμε τι ψηφίζουμε. Λοιπόν, εγώ έχω μια άλλη ερώτηση. Είναι ξεκάθαρο το οργανόγραμμα. Δεν είναι ξεκάθαρο. Είναι ξεκάθαρο.
θα σου δω τώρα που είσαι ορισμένα, έρχεται σε αντίκρουση και με την απόφαση του Συμβουλίου Δημοκρατίας. Ένα παράδειγμα θέλω να πω εδώ. Λέτε εδώ πέρα, ξέρω εγώ, μέσα στον κανονισμό, ότι οι προϊστάμενοι θα επιλέγονται από ΠΕ ή ΤΑΦΕ. Τι εννοείται αυτό, ήδη έχει κριθεί, υπάρχει η απόφαση, το έγγραφο του Υπουργού Εσωτερικών του κ. Σκουλέτη που λέει ότι υπάρχει διαδικασία προβαδίσματος, ότι η ΠΕ θα προηγούνται τον ΤΑΦΕ. Αυτό δεν το λέτε. Και δεν το λέτε. Όταν λέει ΠΕ, θα σε βοηθήσω, θα βοηθήσω το διάλογο. Όταν λέει ΠΕ ή ΤΑΦΕ, εννοεί ΠΕ, αν υπάρχει, μπαίνει μπροστά. Αν δεν υπάρχει ο ΠΕ, μπαίνει ο ΤΑΦΕ. Τότε να τα αλλάξετε, αγαπητέ Δήμαρχε, να τα αλλάξετε και να πείτε προηγούνται οι ΠΕ για την πλήρωση των θέσεων των προϊσταμένων και την αναπλήρωσή τους και η λήψη αυτών τα φέψιλο. Δεν μπορεί να είναι έτσι. Είναι λάθος και, είναι και έρχεται και σε αλήθωση. Υπήρχε πάντα αυτή η έκφραση, πάντα σε όλα τα οργανωμένα. Ναι, πάτε πρόσφατα. Και αυτή να ακολουθήσαμε, γιατί το γνωρίζουμε όλοι. Όταν λέμε ΠΕ, προηγεί το ΠΕ. Ελήψη ΠΕ, συμφωνώ. Σε διαφέρει. Μπορούμε να συμπληρώσουμε εδώ. Σε ενδιαφέρει αυτό. Θα το σημειώσουμε για να το ξεκαθαρίσουμε. Υπάρχει η απόφαση του, το έγγραφο του Σκουλέτη. Μπαίνει πρόσφατα. Γιατί αυτό ακολουθούμε. 5 Ιουλίου 18. Αυτό ακολουθούμε και εμείς. Απλά από ό,τι κατάλαβα, να γράφουμε ότι ο ΠΕ προηγεί το ΠΕ και ελήψει το ΤΑΦΕ. Πολύ ωραία. Ωραία. Και τόσο διάρκεια παρακαλώ αυτό. Αυτά είναι για τα παιδιά του διαβόλου. Έλα Μανώλη. Έλα Μανώλη. Ο κανονισμός, ο τελικός κανονισμός είναι, τα λέει. Καλώς κύριε Πρόεδρε, άμα θες να τα πεις εσύ, τότε να πούμε έρχομαι και ήρθαμε και από την Αθήνα. Άμα είναι να τα πείτε. Αν ισχύει αυτό για την πάντα. ΠΕ ή ΤΑΦΕ. Συμφωνώ. Προηγεί το ΠΕ και ακολουθεί το ΤΑΦΕ. Σας λέω ότι υπάρχει και έγγραφο γιατί είχε δημιουργηθεί. Το ίδιο πράγμα δεν είναι με το έγγραφο. Άκουσε με, άκουσε με. Δήμαρχε, άκουσε με. Υπήρχε πρόβλημα. Πολλοί δήμοι έκαναν αυτό το πράγμα. Αντί να προωθούν να προηγούνται οι ΠΕ, το έπαιρναν ως διαζευτικό και ότι είχαν στη διακριτική τους ευκαιρία να προωθούν οποιονδήποτε. Στο Δήμο αυτό δεν συμβαίνει αυτό. Εγώ δεν είμαι καλό. Εγώ δεν σε καλό γι' αυτό. Λέω ότι πρέπει να αναφέρεται. Πρέπει να αναφέρεται σαφώς από τη στιγμή που ψηφίζουμε τον κανονισμό. Και το τελευταίο που θέλω εγώ να ρωτήσω αφορά αυτές τις επιτελικές υπηρεσίες και αυτό το υπερτμήμα που φτιάχνεται εδώ πέρα. Το οποίο λέγεται Αυτοτελές Τμήμα Προγραμματισμού Οργάνωσης Πληροφορικής και Διαφάνειας. Έτσι όπως το διαβάζω εγώ και το βλέπω, ουσιαστικά είναι ένα τμήμα που έρχεται να κάνει τη δουλειά των βασικών τμήματων, των βασικών διευθύνσεων που έχετε, του διοικητικού και του οικονομικού. Ουσιαστικά δηλαδή παίρνει ένα μέρος των αρμοδιοτήτων που είναι εκ των όνων κάνευ' οργανίκου σε αυτές τις διευθύνσεις και δεύτερο δηλαδή έτσι όπως φαντάζομαι όποιον έχει το ρίσει και δεν ξέρω ποιος είναι και δεν μπαίνω σε αυτό. Αυτός ουσιαστικά σαν να έρχεται και να παρεμβαίνει στο έργο των διευθύνσεων. Θεωρώ ότι αυτό το τμήμα δεν μπορεί να λειτουργήσει έτσι. Δεν μπορεί να λειτουργήσει έτσι γιατί ουσιαστικά θα δημιουργήσει δυσλειτουργίες, επικαλύψεις και πάρα πολλά προβλήματα. Και το ξέρουμε στη διοίκηση γιατί χάνεται η έννοια της συνέχισης και της ιεράρχησης. Εντάξει, ευχαριστούμε κύριε Καπάκη. Άλλος κανείς εδώ είχε ερωτήσει. Εγώ θέλω να γραφτεί στην τοποθέτησή μου ότι στο άρθρο 14, επειδή δεν υπήρχε αρμόδιος υπάλληλος να επεξηγήσει αν πρόκειται για νέες προσλήψεις ή κάποιες προσλήψεις ή επαναδιάρθρωσης θέσεων, θεωρώ ότι είναι ελλειπής η ενημέρωση και δεν μπορώ να το ψηφίσω. Να γραφτεί παρακαλώ στα πράγματα. Παρακαλώ. Εντάξει, είμαι τόσο νεφάλος. Έχω τη διάρκεια και τη θεολογική και τη θεολογική μετά. Θέλω να κάνω ζωντανή τη συζήτηση. Εντάξει, light. Λοιπόν, εγώ έχω κάτι... Κύριε Μιλά, εγώ θα πω. Ελληνική ενημέρωση και ζητάτε αναβολή. Όχι. Δεν το ψηφίζω. Δεν το ψηφίζω γιατί δεν έχω ενημέρωση και δεν μου επεξηγεί κανείς τι εννοεί νέες θέσεις. Όφιλε να είναι εδώ ο εισηγητής
για να μας εξηγήσει τι θα ψηφίσουμε. Δεν ψηφίζουμε ό,τι να είναι, όπου να είναι, για ό,τι να είναι. Κύριε Καπάκη, δεν θέλετε να δημιουργήσετε τίποτα. Να πω, θέλετε εσείς. Όχι, κάτι μας θέλετε, θα πω. Κάτι είπατε, θα πω. Γιατί θέλω να πω το εξής, κύριε Μίλα, να ακούτε, επειδή έχετε και την καταγραφή. Εγώ έχω ένα κειμενάκι το οποίο αναφέρει ακριβώς αυτά που είπα προηγουμένως. Θα το ψηφίσω, αλλά με όλες αυτές τις επισημάσεις ότι αυτά θα πρέπει να διορθωθούν και να θεραπευτούν, διότι δεν μπορεί να υπάρχει ένα τέτοιο τέρας, αυτοτελές τμήμα υπηρεσίας που θα υπερκερνά τους διευθυντές. Και βέβαια και το δεύτερο πράγμα που είπα είναι το θέμα του προβαδίσματος που για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εντάξει, ο Οργανισμός Εσωτερικών Υπηρεσιών του Δήμου Άνω. Όπως όλοι οι Δήμοι, θεωρώ και εμείς ότι πήραμε ένα υπόδειγμα από κάποιον άλλο Δήμο, το εμπλουτίσαμε καλά, φτιάξαμε ένα Οργανισμό Εσωτερικών Υπηρεσιών που όμως σε καμία των περιπτώσεων δεν πρόκειται να λειτουργήσει. Στην ουσία προσθέσαμε κάποιες θέσεις για να πάρουν κάποια επιδόματα ένας-δύο καινούργιοι προϊστάμενοι. Καλά να τα πάρουν οι άνθρωποι, γιατί να μην τα πάρουν, γιατί έγινε. Μόνοι θα τα παίρνουν. Αλλά στην ουσία δεν πρόκειται να λειτουργήσει αυτός ο οργανισμός. Πολύ μεγάλος, μάλλον αυτός ο οργανισμός έπρεπε να κουμπίσει σε δήμους κολοσσούς της Ελλάδος. Αθηνών, Θεσσαλονίκης. Έχετε συνειδητοποιήσει πόσοι είναι εργαζόμενοι στο Δήμο. Πόσοι είναι εργαζόμενοι στο Δήμο, ξέρετε. 70, 70, 70. Μακάρι. Ελάχιστα. Ξέρετε πόσοι εργαζόμενοι είναι. Διαβάσατε. Λοιπόν, άμα το διαβάσετε, θα δείτε ότι ο Δήμος Άνδρου είναι πιο μικρός και από τις επιχειρήσεις της μεσαίως τάξης, είναι κάτω από 50 άτομα. Είναι 45 άνθρωποι αυτοί που δεν είναι του αόριστου χρόνου, είναι. Βάζω μέσα και τους δύο ειδικούς συνεργάτες. Α, λες, δεν είπες ολόκληρο. Δύο, 12, 12 έχει, δύο ειδικούς συνεργάτες, 12 π, 5 τ, 18 δ, και 8 ΥΕ, 45 άτομα. Οι υπόλοιποι, εντάξει, είναι αορίστου χρόνου, έχει διάφορα. Πώς είναι δυνατόν, θα τους βάλουμε, άντε να πούνε 60. Αυτός είναι. Δεν είναι δυνατόν ο Θεός ο ίδιος να κατεβεί, 10 δήμαρχοι να είναι στη σειρά, όποιος και να κατεβεί, αυτός ο Δήμος να λειτουργήσει. Το πρόβλημα του Δήμου, πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε όλοι ποιο είναι η τεράστια έλλειψη προσωπικού. Δεν μπορεί ο Δήμος Άνδρου να έχει 60 άτομα και ο Δήμος Τίνου να έχει 108. Και πόσο γίνεται σε σύνταξη. Και να είναι ο Δήμος Τίνου το 1 τρίτο του Δήμου Άνδρου. Και εγώ σας ρωτώ τώρα έρχομαι και σε αυτό λέω, okay, δεν είναι ευθύνη αυτής της Δημοτικής Αρχής, δεν είναι ευθύνη της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής, δεν είναι ευθύνη των τριών πρώην Δήμων, όμως επιτέλους δεν πρέπει να ξεκινήσουμε μια διαδικασία να εμπλουτίσουμε το Δήμο και με τη βοήθεια εδώ του Γενικού Γραμματέα που μπορεί να μεσολαβήσει την κυβέρνηση με ένα προφανώς νομοθετικό διάταγμα που θα βγει. Και να ενισχύσουμε το Δήμο και να το κάνουμε με διπλάσια. Δεν γίνεται, δεν δουλεύει αυτό. Ό,τι και να λέμε εδώ. Δεν δουλεύει. Σοβαρό όμως εδώ πέρα μέσα έχει πρόβλημα. Διότι αναφέρεται ότι στις τοπικές πλέον, στις δημοτικές ενότητες, τα τρία καταστήματα που έχουν μείνει δεν τους δίνεται αρμοδιότητες οικονομικές. Δεν ξέρω ποιος το έχει γράψει. Δεν υπάρχει δηλαδή οικονομική αρμοδιότητα. Λέτε ότι θα απαρτίζεται μόνο από τα ΚΕΠ και θα έχει μόνο διοικητική υποστήριξη. Δηλαδή η αρετή μπακέλα που έχει στο κόστη ή κάποιος άλλος που να βγάζει καταλόγους κτλ. Δεν έχετε δώσει αρμοδιότητες. Δείτε το αυτό. Δεν δίνετε αρμοδιότητες. Επίσης, ρε Μανώλη, σε παρακαλώ. Άκουσε με τώρα το πιο σοβαρό. Έρχεται καλοκαίρι. Δεν υπάρχουν άνθρωποι για την καθαριότητα. Δεν υπάρχουν ηλεκτρολόγοι, δεν υπάρχουν υδραυλικοί, δεν υπάρχουν οδηγοί. Έχει έλλειψη ο Δήμος. Δεν φταίει η Δημοτική Αρχή. Έχει έλλειψη ο Δήμος. Γιατί δήμαρχε. Γιατί δεν προχωράς να κάνεις αυτό που σου επιτρέπει εδώ η προκήρυξη που έδωσαν τα παιδιά. Γιατί δεν προχωράς εφόσον έχεις το δικαίωμα να πάρεις τους ανθρώπους αυτούς από την προσωρινή κατάσταση με έγγραφό τους μέχρι 8 μήνες που θα λέει ότι δεν ανανεώνει τη σύμβαση ξανά, περιμένοντας τους τελικούς πίνακες. Πώς θα το βγάλεις το καλοκαίρι. Λέει για το ΑΣΕΦ που έγινε. Πώς θα το βγάλεις.
Θεοδόση μου, δεν θα το βγάλει. Πώς δεν ισχύει, να το δω. Διάβασε την προκήρυξη, δεν υποθέτω. Πώς δεν ισχύει. Χριστό. Δηλαδή πάμε να προσλάβουμε. Φυσικά μπορεί από του προσωρινού πίνακε. Κάναμε τηλέφωνο και δεν ισχύει. Α, το, λοιπόν, σου διαβάζω. Μισό λεπτό. Αλλιώ θα του αναπάρει. Δεν ισχύει. Να σταματήσω. Ήθελε να πει. Ήθελε να πει. Λοιπόν, περίμενε γι' αυτό. Αλλά ξέρει ότι έχουμε προσλάβει 13 ανθρώπου μέσω του ΑΣΕΣ. Σε εξαιρετικέ περιπτώσει. Σου διαβάζω την προκήρυξη. Σε λέει. Σε εξαιρετικές περιπτώσεις, για την κάλυψη ιδιαίτερης σημασίας επιβουσών υπηρεσιακών αναγκών, η καθαριότητα του Δήμου, δεν υπάρχει τίποτα. Προχώρα. Των υπηρεσιών και των νομικών προσώπων του άρθρου 1, παράγραφος 1 του 38-12 του 9, κατόπιν έγκριση της προβλεπομένης απόφασης κατανομής της παραγράφου 5 του άρθρου 111 του 38-33 του 10, όπως ισχύει πλην του προσωπικού των κατηγοριών δε και ΙΕ ανταποδοτικού χαρακτήρα για το οποίο ισχύουν τα οριζόμενα στο άρθρο 7 του νόμου 4368 του 16. Επιτρέπεται η πρόσληψη με σύμβαση εργασίας ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου μη ανανεωμένη μέχρι του αριθμού των προκηρυχθησών θέσεων υποψηφίων κατά τη σειρά εγγραφή τους στους προσωρινούς αυτούς πίνακες. Με την επιφύλαξη των διατάξεων του άρθρου 11, περιορισμός προσλήψεων που δεν είναι για μας. Τι σου λέει δηλαδή εδώ, οι προσλήψεις αυτές είναι δυνατόν να αφορούν αριθμό θέσεων μικρότερο από αυτές που έχουν προκηρυχθεί ανακατηγορία και κλάδο ειδικότητας. Η σύμβαση αυτή, η οποία κατακτήσεται βάσει των προϋποθέσεων και της παρούσης παραγράφου, διαρκεί έως την ανάληψη των καθεκόντων κάθε υποψηφίου μετά τη δημοψήφιση της ατομικής πράξης διορισμού του στην εφημερίδα της κυβέρνησης. Τι σου λέει εδώ, και όχι πάνω από 8 μήνες. Σου λέει λοιπόν ο διαγωνισμός αυτός. Βγήκαν οι προσωρινοί πίνακες. Οι προσωρινοί πίνακες μπορεί να ισχύουν μέχρι τον Νοέμβριο και τον Δεκέμβριο. Το έχασε το καλοκαίρι. Πάπαλα. Τελειώσαμε. Ούτως ή άλλως το καλοκαίρι είχε χαθεί και με τη διαδικασία που λες. Σωστή. Και μας έχουν πει. Και μας... με τη διαδικασία που μας έχει χαθεί. Με τη διαδικασία που μας έχει χαθεί. Αυτή είναι της προκήρυξης. Και μας είχαν πει ότι. Βγήκαν οι προσωρινοί. Οι προσωρινοί βγήκαν. Με 8 μήνα, κάναμε και εκεί, έχουμε βάλει και εκεί αιτήματα για να πάρουμε τους υπαλλήλους αυτούς. Δυστυχώς δεν προχωράει μια διαδικασία. Και έχουμε τηλεφωνήσει στο Υπουργείο και δυστυχώς δεν είναι αυτό όπως το λες. Έχουν βγει προσωρινοί πίνακες. Έπαιρναν εδώ η υπηρεσία. Συγγνώμη, έχουν βγει προσωρινοί πίνακες. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Πώς δεν είναι το θέμα μας. Πώς δεν είναι το θέμα. Μα θα έρθεις μετάβαση στο Συμβούλιο και εσύ και εγώ και θα το πούμε δεν είναι καθαρά. Δεν έχουμε υδραυλικό. Δεν έχουμε ηλεκτρολόγο. Μισό λεπτάκι. Συγγνώμη. Μισό λεπτάκι. Αν κάνω λάθος, θέλω πραγματικά να το δω. Μπορεί να κάνω λάθος. Εδώ λέει, είναι ξεκάθαρο, λέει, με την ανάρτηση των προσωρινών πινάκων. Πού παιδιά τα ρωτήσατε. Δηλαδή και έχουμε εντάξει και τα ποσά των ανθρώπων για να πάει πια. Σε κανένα Δήμο δεν έχουν προσλάβει τους προσωρινούς. Επιφυλάττομαι, επιφυλάττομαι να πάει. Δεν είναι και θέμα τώρα αυτό. Δεν είναι θέμα αυτό. Όχι, δεν είναι θέμα. Έχει 45 άτομα προσωπικό για ένα νησί με 4 κέντρα διοίκησης. Και φταίει για όλα η Δημοτική Αρχή. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Εδώ είμαστε να ψηφίσουμε ένα κανονισμό. Ωραία. Ο κανονισμός τι σημαίνει, προσωπικό σημαίνει. Συζητάμε για την υποστελέχωση του Δήμου. Πώς στελέχωση. Η οποία δεν υπάρχει. Ο κανονισμός δεν έχει σχέση με την υποστελέχωση. Μες στον κανονισμό, μπορούμε να εντάξουμε. Μπορείς να βάλεις άτομα στον κανονισμό. Δεν μιλάω για τον κανονισμό αυτό, Γιάννη μου. Σου μιλάω για το πρόβλημα του Δήμου. Φύγε από την τυπολατρία. Φύγε από την τυπολατρία. Εδώ δεν έχουμε να κάνουμε και ο Νάτος ο πρόεδρος του όλου. Ρώτησε τον ότι έχει να κάνει τη δουλειά του. Μείνε εσύ στον κανονισμό. Εντάξει, οκ. Εγώ σας λέω ότι άλλοι δεν έχουν προσλάβει. Εδώ λέει ο γενικός κανονισμός, όχι ειδικά για τον κύριο Μιλέα, τις ημέρες Κυριακή ως Πέμπτη μέχρι τις 4.30 το πρωί, από 1η Οκτωβρίου ως 31 Μαΐου μέχρι τις 5 το πρωί,
και από 1η Ιουνίου 2000 Σεπτεμβρίου μέχρι τις 6 το πρωί, χωρίς χρονικό περιορισμό κάποιες συγκεκριμένες μέρες. Όλοι μας γνωρίζουμε ότι δεν τηρείται η μουσική με κλειστές πόρτες. Το ξέρουμε όλοι. Αυτά θα τα να του πάρει την παράταση ο κ. Μιλιάς, ο οποίος λέει θα έχει, τι θα έχει. Όμως λέει ότι υποβλήθηκε η αίτηση του κ. Μιλιαίου με την οποία ζητά τη χορήγηση παράτασης ωραρίου χρήσης μουσικής εντός και εκτός του καταστηματός του. Το εκτός πρέπει να το καθορίσετε σε ποια ώρα, γιατί δεν μπορεί να πάει σύμφωνα με τα πιο πάνω, δηλαδή 4,5, 5 και 6 ανάλογα τις χρονικές περιόδους. Γιατί είμαι αφλούσα δραστηριότητα και υπάρχουν κάτοικοι γύρω-γύρω. Οπότε θέλω να ξέρω σε αυτή την εισήγηση τι προτείνεται για το εκτός του καταστήματος τη μουσική, γιατί δεν το γράφω εδώ. Λέει ως τις 2 και αν αυτό θα ελεγχθεί. Ναι, αν αυτό θα ελεγχθεί, αν είναι δηλαδή μετά από 2. Δηλαδή θα πρέπει κάποιος να κάνει καταγγελία, να πηγαίνει να καταγγέλνει. Μα είναι αυτονόητο, λέγεται από την αστυνομία. Εσείς όταν μπορούμε θα δώσετε. Μπορούμε να πάμε στα μαγαζιά και να κοιτάμε πότε κλείνουν και όχι, όταν θα δώσω. Είπα κάτι τέτοιο. Καταρχήν δεν ολοκλήρωσα την άποψή μου. Όταν θα δώσετε την έγκριση, θα γράψετε μέσα αυστηρά μέχρι τις 2, γιατί μετά από εκεί θα επιβάλλετε πρόστιμο χ ποσού. Το έχει προσδοκίσει. Για να ξέρει και ο άλλος όταν καταγγείλει ότι θα υπάρξει μια τιμωρία, γιατί με τις μηνύσεις, και το ξέρω πάρα πολύ καλά, το έχω ζήσει στο πετσί μου με το κάτω του Λιμάρ, μετά από 3 μηνύσεις κλείνει 2 μέρες, γίνεται το δικαστήριο και το πληροφορώνεται. Θα πρέπει να επιβάλλετε με τον κανονισμό τα πρόστιμα που έχετε προβλέψει. Για τα εκτός. Τα εντός σας είναι κλειστή σε πόρτες και νομίζω ότι είναι μέχρι τις 2 η ώρα για το. Για το εκτός. Εκτός. Το εκτός είναι πάρα τις 2. Αν πάτε όμως, αν μετά τις 2 συνεχίσει, θα πρέπει να γνωρίζει ότι θα έχει πρόστιμο. Τα καλοκαίρια ξενυχτάμε γενικώς. Λοιπόν, κύριε κύριοι συνάδελφοι, πάμε για φιλοφορία. Και για πολύ ευχαριστώ. Ναι, το ναι, και εγώ ναι, με τις προϋποθέσεις του πρακτικού. Κυρίου, για παράδοση του ουραρίου, ο κύριος Καπάκης. Και εγώ με την κυρία Βασιλοπούλου. Κυρία Βασιλοπούλου. Αφού το λέει το άρθρο 5, κυρία Μαρία, αφού είναι μέχρι τις 2. Λέει, η άδεια λειτουργίας μπορεί να αφαιρεθεί προσωρινά με απόφαση της αρχής που την εξέδωσε, εφόσον διαπιστώνεται παραβίαση των όρων αυτής. Ή οριστικά σε περίπτωση που το πεις. Πώς αφαιρέσατε από την αγορά που πέσει το καλοκαίρι που ξενυχτάμε στις 7 το πρωί. Πολλές άδειες, για να ξέρω. Κυρία Μαμάη, τι λέει, κυρία Μαμάη. Ναι. Συνήθεται. Ναι. Κυρία Μαμάη. Κυρία Μαμάη. Ναι. Κυρία Μαμάη. Ναι. Κυρία Μαμάη. Ναι. Κυρία Μαμάη. Ναι. Κυρία Μαμάη. Και των επαγγελματιών και τη αντιπολίτευση. Για την πολίτευση θα συμφωνήσουμε με του επαγγελματίε. Να περάσει. Και πάμε σε μια εκλογή. Το θέμα την οικονομική επιτροπή. Και διαβούλευση με του. Γενικά με μετάθεση. Θα ξανασχοληθεί. Γιατί δεν θα ασχοληθεί. Τώρα την προσφέρω γιατί. Με τη διαβούλευση. Με τη διαβούλευση. Μπήκε και δεν έχει διαγραφεί ποτέ η παρέτηση του Προσωπικού Συμβούλιο. Ο κύριος Μπάλας ενδέχεται να πέσει. Δεν διάφορα θα είναι πρόληψη δικηγόρου. Έχετε την εισήγηση να πάμε κατευθείαν για την εφορία. Ναι. Εγώ ναι. Όλοι πάνω στο πέμπτο θέμα, που λέει πανεκτήτως του 16ου τύπου, το νησί των νερών και των ονείρων, η γαλλική και η γερμανική γλώσσα. Εδώ θέλω να σας ενημερώσω και ελπίζω ότι ήρθε από την υπεύθυνη του πολιτισμού του Δήμου. Λέει επαναχτύπωση του 16ου.
17 του Παγκύπου, το νησί των Ομήνων κτλ. Στη γερμανική, αγγλική και ελληνική γλώσσα. Γερμανική. Γερμανική, αγγλική, δεν το είχα να ακούσει καλά, εδώ λέει. Και σωστά λέει στη γερμανική. Κύριε Πρόεδρε, όπως ξέρετε, εσείς ποιο είναι το νερό των Ονείρων, πώς το πούμε, το νησί των Ονείρων. Ναι, το έχετε δει αυτό το έντυπο εσείς. Έπρεπε να το έχουμε εδώ. Έπρεπε να το είχαμε και εδώ, κυρία Κεδάλη. Θα το τυπώσουμε εδώ. Τα πουλήσαμε. Γιατί μας παραπέμπεται μόνο στο όνειρο. Θα δώσαμε ένα σοκαρίκι. Θα τυπώσουμε τα αφήσει μόνο στο νερά. Λοιπόν, το πρώτο είναι αυτό. Και το δεύτερο. Ελένα, στο τουριστικό περίπτωρο και αύριο, για να σκεφτείτε. Να πω κάτι. Και το δεύτερο, για να πραγματοποιηθεί και το όνειρο, κύριε Δήμαρχε, λίγο καθαριότητα σε αυτό το νησί τώρα το καλοκαίρι, πέρασε από το Μπατζή. Και δεν θέλω να τα γράψω, ειλικρινά μιλάω. Και όταν δεν καταλαβαίνω ότι χρειάζεται καθαριότητα. Τώρα έχει καθαριότητα, αυτό είναι. Ναι, είναι άλλο η καθαριότητα. Έξι έχουμε πάρει. Πού του πήρε. Στον διαγωνισμό έξι έχουν πετύχει. Πριν μου λέγε πέρα, πού είσαι στου υπαλλήλου και αυτά, τώρα μιλάμε για τα καλά. Εδώ ζούμε σε απίστευτη κατάσταση. Σα είπα ότι πέρασα σήμερα από τον Μπατζή. Μη γελάτε, κυρία Τεταλμένη Σύμβουλο, μη γελάτε για την κατάσταση στον Μπατζή. Γιατί πραγματικά το σκουπίδι στη στροφή και στου δρόμου και το πλαστικό είναι τεράστια η ποσότητά του και δεν τιμά. Και δεν περιποιεί καμία τιμή ούτε για το Δήμο ούτε και για την τοπική κοινωνία εκεί πέρα. Και το λέω πραγματικά. Να λέμε το νησί των ονείρων, αλλά πραγματικά να μην τρώμε και το σκουπίδι στον δρόμο. Έτσι. Και βέβαια να πω και κάτι άλλο, ότι αυτά τα ογκώδη αντικείμενα στον δρόμο, ούτε αυτά περιποιούν τιμή. Έτσι. Δεν ξέρω τα κάτω, είναι ένα τεράστιο θέμα. Δεν θέλω να το κάνω σε φωτογραφίες. Ειλικρινά δεν με ακούτε κι εμείς. Δεν ακούτε. Ειλικρινά δεν θέλω να το κάνω σε φωτογραφίες γιατί θα παντρευτεί ο κοινό τη φήμηση. Αλλά το λέω με αγωνία για του ανθρώπου που περιμένουν να βγάλουν το νερό κάτω. Φυσικά το ψηφίζω αυτό το πράγμα. Έτσι μια ερώτηση. Από επειδή μου κάνατε ερώτηση, εγώ δεν είπα, είπα να λύσει το θέμα εσά του ευθύματο. Δεν αποδίδω ευθύνε. Το θέμα αυτή τη στιγμή λύνεται όσο μπορούμε με όλε μα τι δυνάμει. Εφόσον δεν υπάρχει οριστικό χώρο για να φτιάξουμε πρόγραμμα, εφόσον δεν υπάρχουν οδηγοί απορριμματοφόρων όπου του περιμένουμε να προσληφθούν, εφόσον δεν υπάρχουν εργά τη καθαριότητα, πραγματικά αυτοί που υπάρχουν υπερβάλλουν αυτό. Αυτό που είπε προηγουμένως ο Χρήστος έχει απόλυτο δίκιο. Απλά η διαδικασία θεωρώ ότι δεν ήταν έτσι, γιατί ο Χρήστος λέει αλλιώς, θα το δούμε αυτό, δεν το συζητάω. Αλλά είναι θέμα όχι βούληση του Δήμου να παραμείνουν τα ομπόδια στον δρόμο. Προς Θεού. Και θα παρατηρήσει το εξής. Όταν λοιπόν κάποια στιγμή, σε κάποια σημεία που έχει ογκώδη, και στο λέω έτσι αυτό μεταξύ μας, και εδώ όλοι μας, ανθρώπινα, δεις να μην υπάρχουν ογκώδη, παίρνω μετά από μια ώρα ή μια μέρα να δεις πόσα ογκώδη θα υπάρχουν. Αυτό μόνο θα πει. Επειδή δεν είναι θέμα συζήτηση, εγώ το λέω. Δεν θέλω να μ' ακούσετε. Δεν θέλω να μα ακούσετε. Δεν θα κάνουμε έγγραφα. Ακούστε μα λοιπόν. Λέω, επειδή είναι θέμα συζήτηση, ένα πάρα πολύ σημαντικό είναι η εικόνα. Γιατί είναι στου κεντρικού δρόμου όλα αυτά τα πράγματα. Δείτε τι μπορείτε να κάνετε, έστω και να χρησιμοποιήσω και τον ρόλο, το λόγο πυροσβεστικά, έτσι ώστε το καλοκαίρι να μην υπάρχει αυτή η εικόνα. Το αν θέλει το ότι μπορεί να γίνει και τα λοιπά, εγώ δεν το έβαλα έτσι. Εσύ το έχει συντάξει. Έχει κάποια πρόταση να μου πει. Εντάξει. Τι θα μπορούσα να κάνω. Εντάξει, τώρα δεν μπορούσα να κάνω. Πραγματικά έτσι. Εγώ δεν είμαι δίκαιο. Λύστε αυτό το θέμα. Διότι δεν είσαι δίκαιο. Είσαι δίκαιο όμω και είσαι και. Εάν ήμουν δίκαιο, θα σα απαντούσα. Εάν ήμουν δίκαιο, θα σα απαντούσα. Γι' αυτό μπορεί και να μην γίνει τίποτα. Δεν έχει νόημα. Εγώ θα το απαντήσω. Εντάξει. Θέλω να πω τη γνώμη σου. Εγώ σα λέω λοιπόν. Τη γνώμη σου θέλω τώρα. Τώρα Δήμαρχε δεν με καταλαβαίνεις. Σας είπα δηλαδή, τι μου λες τώρα, το γράφεις αυτό στην κάμερα. Κλείστε, ότι λέτε κλείστε. Ότι δεν ξέρω τι θα κάνω για να πάρω τα ογκώδια αντικείμενα. Πείτε το. Πείτε το τότε. Άμα ξέρω. Θέλετε να μας. Μην φωνάζουμε και δυνατά, δεν είναι αυτό. Νομίζω άλλη μια ερώτηση. Λοιπόν, εγώ είπα το εξής, ότι το σμπατσί αυτή τη στιγμή είναι τίκα στο σκουπίδι. Μαθαίνω ότι δεν υπάρχει ούτε ένας που να καθαρίζει εκεί πέρα, το πλαστικό και τα πεταμένα απορρίμματα είναι διάχυτα σε όλους τους δρόμους και σας είπα και την εικόνα των ογκωδών.
Εάν νομίζετε ότι αυτό υπάρχει δικαιολογία, εντάξει, εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο. Συνέχεια και το πρόεδρο. Εντάξει, εγώ δεν θα κάτσω να λύσω το θέμα σας. Φαντάσεις, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Να πει είναι μόνο για την υποσιασμό. Δήμαρχε, Δήμαρχε, τώρα το καταλαβαίνεις. Πριν αναλάβει η κυρία μαμά, για ρώτησε τη χαρτί μου στις δύο μέρες πριν αναλάβει τα καθήκοντά της του Δημοτικού Συμβούλου. Και βέβαια να δείτε και το πρόγραμμά σας στην γράφα. Να δείτε και το πρόγραμμά σας. Επειδή το θέμα 5, 6, 7 και 8 έχει σχέση με την τουριστική προβολή και προσελκύουμε κι άλλους τουρίστες στην Άδρο, θα πρέπει προηγουμένως, κατά την ταπεινή μου άποψη, να έχουν φροντίσει κάποια βασικά πράγματα τα οποία δημιουργούν άσχημη εντύπωση. Είχαν έρθει προχθές κριτική και περάσανε από τη γειτονιά που μένω, δηλαδή στην πολυκατοικία του Ράλια, τον κύριο του Μιλανδί. Λοιπόν, τα σκουπίδια, οι κάδικους από το μουσείο είναι μονίμως ξεχυλισμένοι. Τα ανακυκλώσιμα σκόρπια. Οι ακαθαρσίες από τις γάτες και τους σκύλους παντού. Και το τελευταίο επιστέγασμα, εδώ και 10 ημέρες, έχουμε επίξει στις κατσαρίδες. Μήπως θα έπρεπε λοιπόν πολύ καλά όλα αυτά, να προσελκύσουμε τουρίστες, να πάει μπροστά το νησί, αλλά όταν έρχονται και βλέπουν αυτή την εικόνα, είναι αρνητική η διαφήμιση, κυρία Πολίτου. Απευθύνομαι σε εσάς γιατί. Γιατί έχετε κατέβει στο συνδυασμό του κυρίου Σουσούδη ως σύμβουλος της Δημοτικής Ενότητας Άνδρου και θα σας παρακαλούσα να αφιερώσετε λίγο χρόνο να σας κάνω μία βόλτα στο Μουσείο του Θεόφιλου Καΐρη που δεν μπορείτε να περάσετε από όλα τα σκουπίδια που υπάρχουν έξω αλλά είναι μέσα στην προβολή των βιβλίων που εκδίδετε και οι τουρίστες έχοντας τα βιβλιαράκια και τους κάρτες πάνω προς τα εκεί προς την Αγία Θαλασσινή για να φρικάρετε και σε κάποια άλλα που εσείς προβάλλετε μέσα σε αυτά τα βιβλία και καθοδηγείτε τους τουρίστες προς τα εκεί. Εγώ σας προτείνω, αφιερώστε ένα πρωινό, να κάνουμε μία βόλτα διότι ως σύμβουλος της Δημοτικής Ενότητας εδώ δεν έχετε δύο προσπίστευτα. Γι' αυτό απευθύνω σε εσά. Στα πλαίσια της προσέλκυσης, στα πλαίσια της προσέλκυσης των μισθών, να μας πείτε κάποια στιγμή εδώ, τι προβλέπετε αυτό το καλοκαίρι, μπορώ να μιλήσω. Τι προβλέπετε για τον πρώην Δήμο Άνδρου σε δηλώσεις και σε γεγονότα, αλλά με τις παρατηρήσεις και τις τοποθετήσεις που έκανα τώρα. Και όποιος άκουσε, άκουσε. Θα είναι στα απομαγνητοφωνημένα γραφεία. Ήταν ανοιχτό το μικρόφωνο, αλλά με είχαν συνδέσει όλοι και ο καθένας έλεγε τα δικά του. Όταν θες να σου τα ξαναπώ, άκουσε και εσύ και να τα γράψεις. Να τα γράψεις. Το δεύτερο θέμα. Έχει στα κανόνια την εκδήλωση βιωματικό σημάδι βιβλίων κατεξής 15 έως 17 έχουν το 2018. Σας έχει μοιραστεί η σύνδεση. Αυτό που θέλω να πω μη συμβαίνετε το πρόσφατο. Όχι αυτό Χριστό. Όχι, όχι. Δεν έχει κάνει τίποτα στον κόσμο. Τίποτα, τίποτα. Δεν θέλουμε άλλους τουρίστες λένε στον κόσμο. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν μπορούμε να πω. Να κάνουμε μια ερώτηση. Ένα το κόρτι θα σε ψηφίσει πάρα πολύ όταν έρθει η ώρα σου. Πολύ σε αγαπάει. Τώρα δεν μιλάμε ποιος αγαπάει ποιον, μιλάμε πώς θα πάμε μπροστά ένα νησί καθαρό να μην μας πιτσοβολεύουν τους διδακτισμούς αφήστε τους πια, εντάξει. Λένα, από διδακτισμούς πνιγήκαμε. Ορίστε, ορίστε, τι είπατε κύριε Δημήτρη. Από διδακτισμούς πλέον πνιγήκαμε. Δεν διδάσκουμε κανένα. Τόσο δεν είμαστε δημοκρατικά. Μας αφαιρείτε δηλαδή, μας αφαιρείτε το δικαίωμα να μιλάμε στο Δημοτικό Συμβουλίο. Επί του θέματος, μιλάς, όσο θέλεις μιλάς.
έκρηξης έγινε στον Άγιο Γιώργη, στην εκκλησία θα γίνει και δεν γίνεται στο λιμάνι όπως αποφάσισαμε εδώ, στο λιμάνι του Μπατζίου. Είχαμε πάρει απόφαση ότι θα γίνει στο λιμάνι του Μπατζίου και γίνεται στην αυλή του Αγίου Γεωργίου. Γιατί. Όχι, γιατί ρωτάει. Πρώτα απ' όλα, συμφωνώ απόλυτα με το θέμα ότι με την κύριε Βασιλοπούλη, βεβαίως δεν κάνουμε προβολή για να έρθει ο άλλος και να φύγει της λεπτομένως και η αρνητική διαφήμιση είναι χειρότερη. Και θα έρθει την αρνητική. Κυκλοφορώ σε όλη την Άμμορα και δεν κυκλοφορώ μόνο στην πόλη. Θα σας πάω εκεί που είναι εκπάτου. Ένα γραπτό έχουμε.
εμείς έχουμε υποβάλει από 27 Φεβρουαρίου ένα γραπτό αίτημα στο Δήμο για να τοποθετήσουμε ATM σε συγκεκριμένο σημείο στο Κόρφι. Είναι ένα κτίριο του Δήμου. Δεν είναι κοινόχρηστος χώρος, από ό,τι έχω μάθει σήμερα. Είναι ένα κτίριο του Δήμου, το οποίο είναι και το σχολείο εκεί. Ανήκει στο σχολικό συγκρότημα. Το σκεπτικό ήταν να τοποθετηθεί σε ένα σημείο για την οικονομική ενίσχυση του Δήμου και αν είναι δυνατόν αυτά τα χρήματα να διατίθεται στο σχολείο. Σχολική επιτροπή για να πηγαίνουν απευθείας στο σχολείο. Ναι, ναι, ας πούμε για το πετρέλαιο του σχολείου. Έχει περάσει το θέμα τοπικό συμβούλιο και έχει πάρει έγκριση. Έχω ξαναεισηγηθεί και τοποθετηθεί για το θέμα αυτό και με το σχολείο, εκεί ήταν η διευθύντρια του σχολείου, ο Σύλλογος Νέων των Ελλήνων, ο κύριος Καρόνης εδώ που είναι παρόν, ο κύριος Κόρδος. Εμείς ζητάμε να τοποθετήσουμε ATM σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι εμείς έχουμε καταβάλει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια από αρχές Φεβρουαρίου. Ήταν αίτημα πολλών πελατών, πολιτών σε ό,τι σας αφορά, να τοποθετηθεί ATM από μια δεύτερη τράπεζα στο Κόρφι. Καταβάλαμε μεγάλη προσπάθεια σαν κατάστημα να πείσουμε την τράπεζα να δεχτεί να βάλουμε ATM, γιατί είχαμε και παλιά και το είχαμε αποσύρει. Καταφέραμε και πήραμε την έγκριση. Υποβάλαμε το γραπτό αίτημα, δίνουμε και ένα συμβολικό ποσό ετησίως για να βοηθήσουμε το Δήμο και το σχολείο, καθαρά συμβολικά, δηλαδή θα μπορούσε η τράπεζα, και το λέω γιατί πραγματικά είναι προσωπική απόφαση αυτή δική μου και έχω την ευθύνη γι' αυτό, και να τοποθετηθεί σε ένα οποιοδήποτε εμπορικό κατάστημα. Αυτό είναι μια διαδικασία που θα μπορούσε να έχει γίνει πραγματικά από τις 27 Φεβρουαρίου και να έχει το Κόρφι ATM. Εμείς θέλαμε λίγο και το κοινωνικό έτσι, προφίλ της τράπεζας να το ενισχύσουμε και να ενισχύσουμε και το Δήμο με τη συνεργασία μας στο συγκεκριμένο σημείο. Γι' αυτό και ζητήσαμε αυτό το σημείο. Περάσαμε το τοπικό συμβούλιο, το είπα και πριν. Είναι συγκεκριμένη η πρότασή μας. Νομίζω ότι δεν τίθεται θέμα δημοπρασίας, διότι αν οποιαδήποτε άλλη τράπεζα ήθελε να τοποθετηθεί στο συγκεκριμένο ακίνητο, θα ήταν τώρα εδώ. Εγώ δεν βλέπω καμία τράπεζα, άλλη, πέραν εμάς, όπως επίσης... Η εισήγηση όμως της οικονομικής υπηρεσίας που σε εμάς μιλάει για δημοπρασία, θα πρέπει να την αλλάξουν. Ναι, εντάξει, όμως τοποθετηθώ στις δημοπρασίες. Τι γύρω πάνω, τι γύρω πάνω, Για το ένα το θέμα, παιδιά, για το ένα το θέμα λοιπόν, θα ήθελα να κάνω μια πρόταση, μια εισήγηση. Επί του θέματος του 9. Λόγω καλοκαιρινής περιόδου και επειδή ο τουρισμός στο νησί έχει αυξηθεί και υπάρχει κόσμος, οι μόνιμοι κάτοικοι θέλουν να έχουν μηχανήματα ATM στα μέρη τους, γιατί τους διευκολύνει προκειμένου να κάνουν τις κινήσεις με τις τράπεζες και όχι να έρχονται στη χώρα, προτείνω να δώσουμε και στην Eurobank και στην Alpha Bank, όπου το έχουν ζητήσει, νομίζω η Άλφα ζητήσει και στη χώρα και στο Κόρφι και στο Γάβριο. Η Eurobank έχει στο Γάβριο, θέλει στο Κόρφι. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι καλή κίνηση για το νησί και προς όφελος των πολιτών να δώσουμε απευθείας ανάθεση, απευθείας παραχώρηση, την τοποθέτηση των ATM μηχανημάτων. Απευθείας παραχώρηση. Απευθείας τοποθέτηση. Μίσθωση. Μίσθωση. Με τι ποσό. Συγγνώμη, μίσθωση. Ποσό των 1.000 ευρώ. Των 1.000 ευρώ για την Eurobank και 7. Με το ίδιο ποσό. Το ίδιο ποσό. Έχεις πρώτα από την κοινή πυρακό, ένα κακοέργο, συντηρήσα και ζελέσαι το λοιπόν παιδιό. Δήμο άντρο, εκρίνεται το μόνο, έλα πρώτα.